Hello. Water. Water. There is water. Μ' ακούτε? Πού θα μπω? Εντάξει. No. Closed. Πώς θα έκανες αυτό? Τι γράφεις, μαλάκα, την ιστορία της ζωής σου γράφει. Γεια σας. Κάτσε, μαλάκα. Το ξέρω. Μ' αρχίσει. Γεια σας. Τι έγινε? Θέλω, κλείσει εσύ το stream να είναι pause. Μπορεί να βλέπεις τα σχόλια. Πώς θα έκανες αυτό? Ακουγόμαστε. Ναι, ακουγόμαστε. Χεστήκαμε. Μας ακούτε. Σας γαμάω.
Πάμε. Εγώ δεν φαίνομαι ρε, μπαίνει ο Στέλιος μπροστά. Βράσου. Ναι, το ξέρετε. Ναι, κάτσε. I'm a motherfucking god! Θα σου έλεγα τι είσαι, αλλά έχει χάρη. Πετσίδα. Πάμε. Εγώ δεν φαίνομαι ρε, μπαίνει. Α, τι γίνεται. Γκλίτσα ρε. Δημόσιες σχέσεις, μάλλον. Δημόσιες σκέψεις. Το είδα και εγώ αυτό τους έμεινε σήμερα. Μαλάκα, άστρο. Κοιμήθηκα κάπως το βράδυ και δεν λέει να πέσει τίποτα. Εντάξει, άντε πάμε. Γράφει. Ναι. Α, ωραία. Μας ακούνε. Πες τους κάτι, πες γεια. Το ξέρεις ότι δεν γράφεις, Α. Live stream για τα 70 subs. Σαβζή. Αυτά. Και τα 156 likes στο facebook. Πάμε. Πίνω καφέ. Είμαι εδώ. Coffee Island, σπόνσορας. Ο Κάζ δεν φαίνεται. Είναι Παίρνω κοντά στο καράφλας σπίτι. μπροστά. Η κάμερα είναι πλάγια γιατί δεν είναι mainstream. Να είναι πλάγια η κάμερα. Είναι γιόλο! Πούσις! Κλείς το facebook, ναι. Ρε, κάτσε να στείλω ένα Ναι, τέτοιο. έτσι. Ένα τελευταίο αστεία, έχεις γάμι. Πάμε! Αυτό είναι το stream, τελειώσαμε, γεια σας. Άντε για. Γεια. Πάντως, 6 ώρα είπαμε, 6 ώρα άρχισε. Δεν μπορείς να πεις. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, Τι έγινε? το βάλα σωστά. Διαλέγουμε game. Ναι, διαλέγω. Διαλέγουμε game. Είμαι εδώ. Διαλέγουμε game. Είμαι εδώ. Πάμε! Το κάνουμε έτσι, λίγο, φαίνομαι, σαν Ωραία. Εντάξει, πάμε. Έχω ένα ροζ μαξιλάρι από πίσω, ποιος το θέλει. Φέρε τον. Θα το βάλει. Δεν ξέρω. Ω, μαλάκα, ευτικά. Wow, μπράβο. Και τα άκουσα. Ξεκινάμε με Mortal Kombat. Πάμε με Mortal Kombat. Τους θέλεις σκίσιμο. Πες να έδειξες και σου με τον πάτο σήμερα. Σήμερα είχαμε πρόβλημα, απλά για να ξέρετε, χαλάσαν δύο χειριστήρια. Εγώ παίρνω το δικό μου πάντως, Ήταν να παίξουμε 4 άτομα. 4, αλλά θα παίξουν 2. Αν ποιος θα κάνει το commentary και ξέρω εγώ. Ω, τι κάνει, ω. τα γλυτσά. No more complete edition. Mortal Kombat in Hell. Τι, Mortal Kombat in Hell, no more complete edition. άρχισε το απλά να τελειώνουμε. Τώρα ξεκινάει. Μπαίνουμε. Εγώ νομίζω ότι βγαίνουμε γιατί δεν βλέπω να παίρνουμε. Έχεις το κινητό σου. Ναι, γιατί κάνει παράσιτα. Γιατί. Τίποτα, άσου τώρα από το δικό μου. Άτρωνε. Κάτσε μια να το έχω. Μα σκέφτηκες τίποτα. Πάρ' το κοντά σου να το έχεις, να στο βάλω στον κόλλα μου χρειάζεται. Ουεγεύαλο. Μαλάκα, γιατί δεν ξεκινάει το Mortal. Πάει. Αουγε. Πάει το Mortal, παιδιά. Άρχισε. Το φτιάχνω. Γιατί, Έχω Razer, είναι πιο δυνατά. Εγώ δεν λέγω σε τίποτα. Razer. Για μια καλύτερη ζωή. Δεν πες να το έχεις βάλει σωστά τα ακουστικά σου. Μαλάκα, έχουμε κάνει τι πατέντα εδώ μέσα. Πάντως, δεν ξέρω καμία πατέντα. Εγώ πάντως δεν ακούω τίποτα. Πού πήγα. Πού πήγα. Εντάξει, δεν Χωρίς είναι. ακούσει δεν μπορώ να. Δεν θα το μιλάω. Ναι. Εγώ δεν ακούω τίποτα. Μόνο εγώ ακούω. Ναι. Μην τρολάρετε ρε μαλάκες. Ωραία, τώρα ακούμε. Λίγο ακούμε, ναι. Ακούγα, ακούγα, ακούγα. Και από τα δυο. Και από τα δύο. Εσύ. Δεν ακούς τίποτα. Ακούγα. Ακούω υπερβολικά σιγά. Ναι, και εγώ Και εγώ, δεν και πειράζει. Κάνουμε ατμόσφαιρα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Σιγά με ρε Δεν μαλάκα. το κάνω όταν ήχο, εγώ θέλω να ακούω τη φωνά. Εγώ τα έχω πολύ δυνατά στο τελάκι. Θα κάνω εγώ τον. Δεν ακούστε κάτι. Εγώ ακούω χειροκροτήματα, για μας είναι. Τα δικά μου πιο δυνατά, δες. Στέλιο, δεν το ξεκινάς να το βάλεις στο mute. Μα δεν είναι Δεν normal. ακούγεται. Δεν ακούγεται λίγο, ναι. Να το βάλεις στο mute. Ποιο. Να βλέπουμε τη ροή τουλάχιστον. Αν υπάρχει κανένα πρόβλημα, τι το κάνεις που. Γιατί έχει φορτώσει η σελίδα σου μαλάκα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν έχει φορτώσει. Φορτώνει το chat ρε μαλάκα. Πώς θα παίξουμε, δύο Ωραία, δεν ξέρω ποιοι μας βλέπετε, αλλά Ένα-ένα, ναι. κάνετε πολύ καλά που μας One βλέπετε. PS1 motherfuckers. Με ποιον θα παίξω πρώτος. Λοιπόν, Ποιος ποιος έχει το θες δεύτερο με game. ποιον. Εγώ τελευταίος. Ποιος έχει το δεύτερο game. Ποιος θέλει να παίξει με Εγώ το- τελευταίος φίλο. Ποιος θέλει να παίξει με τον Πάτα, Ρουμπά. αυτό για να ξέρετε πρέπει να Το πατάτε κορυφαίο. συνέχεια αυτό κάτω. Πρέπει να είναι το κρατόπατημένο. Ναι, και άμα θες να κάνεις εξερεύνηση να το αφήσεις. Είναι μπερδεμένο. Καλό game. Άντε για καλό. Ω, μαλάκα έχω το fraps. Να μπω εγώ πρώτος με τον Κώστα. Ναι, μωρέ. Μισό βγάλω το fraps μαλάκα. Έχει fraps μέσα σε stream. Ναι Και μαλάκα. γαμό. Να κάνει και Όχι γιατί πολλές φορές κρουσάρει το παιχνίδι γι' αυτό το λόγο.
Πάμε. Mortal Kombat Complete Edition το 9. Τι λες τώρα. MK2. Έτσι, μπράβο. Όχι, πάρ' τα δύο. Μπράβο. Noob Cyborg. Λοιπόν, Πάντα. εγώ θα πάρω. Ποιος το μπουτσούκαλ αυτός. Κάποιος έκανε... Δεν ξέρω, να δω. Ποιος το μπουτσούκαλ. Ποιος. Δεν πρόλαβα. DJ Triple! Άρε παιχταρά! Τώρα το δείχνει. DJ Triple! Ποιος είναι αυτός ο πουστ. Είναι αυτός ο μπάσταρδος. Μήπως είσαι εσύ. Όχι, δεν είμαι εγώ. Είναι MK1, Mac. Κουτάλες. Έλα. Κουτάλες πάντως. Κουτάλες. Γλίτσα. Τι κάνει ο άλλος με το κινητό, μάλλον. Νομίζω νοιάζει. Κάνει το hack του τώρα. Τώρα κάνει hack. Στα προτινόμενα slash Nictron. Ναι ρε, θέλω να βγω από το κινητό μου. Το πτώσω να δω τι γίνεται. Πω, βγήκα εδώ πως βγαίνει ο μαλάκας, ο μπερτσαράς. Houston, ναι, bro. Win. Γέρμα. Μαλάκα, πρώτο σωστό like μου. Κάτσε λίγο να. Πρέπει, μην αρχίσεις να δω. Α, πρέπει να το πατάω για να. Για να μην λειτουργεί. Είναι ανάποδα. Γυρνάει κιόλας. Ναι, ρε φίλε. Δεν Και είναι- εμένα γυρνάει, άμα τα κάνω αυτά γυρνάει. Όπα. Εσένα δουλεύουν και τα δυο μαζί, είναι χαλασμένο το gamepad σε μένα. Δεν δουλεύει σωστά σε μένα. Παιδιά, σε μένα είναι χαλασμένο το gamepad, δεν ξέρω τι γίνεται στο σπίτι σας. Στο σπίτι μου είναι χαλασμένο. Κάτι γίνεται με το feng shui και Θέλουμε να δούμε λίγο ξύλο. και τους μαγνητικούς τους πόλους. Α, Τώρα κάνει training, είναι έτσι, είναι έτσι. Το βάλες στο πλαισίματα. Βάλες, παίζω κρυπτό. Βλέπει τα guide για noob. Look guide. Οπότε, μου είπα να κάνω αυτό. Ωραία, πάμε. Έλα, το έχετε. κάθε φορά. Δεν βαράει, Δεν πιάνει κανένα κουμπί. δεν παίζει. Εμένα μου το κάνει. Το κρατάς πατημένο, Θέλω ρε να παίξω το μαλάκα. πατημένο, ρε. Εγώ θέλω να παίξεις όλο το δικό μου. Εντάξει, εγώ το δικό του θέλω. Άντε τώρα να μάθω να παίζω με reverse στο. Φλόρε. Όπα, πώς γίνεται. Για να σε ρωτήσω εσένα. Οκ. Οκ. Πού πέφτει, πού πήγε. Νομίζω ότι κατατάει λίγο βαρετό τώρα γιατί δεν βλέπω βάση. Δεν ξέρω να παίζω με reverse εγώ. Εγώ δεν Ποιος είμαι ξέρει να παίζει με reverse. Πούρα. Μαλάκες, τι κάνετε. Φλόλες Βίκτορ θα σε πάρει ο Όχι, δεν είναι μαλάκα. φλόγλες. Α, εντάξει. Δεν είναι φλόρε. Το χρόνο. Δεν είναι φλόγλες. Τι κάνει ο άλλος το μαλάκα. Τάου! Τάου. Έλα κάνε μου X-ray. Τι το πλαστό κάνω. Αλήθεια. Α, μαλάκα, δεν έχει τα δύο. Πολύ οπίλα. Δεν έχεις ό,τι είναι. Θέλω όσο να πάρουμε το δικό μου το χαλασμένο. Μπορεί να δουλέψει. Πιστεύω θα σε ξέρει περισσότερο. Θες να το κάνουμε τώρα. Και θα συζητήσω πρώτα. Όχι, να πάρουμε εκείνη. Έλα, έλα. Εντάξει, τώρα το έχουμε, παιδιά. Να πω, αυτή η μαλακία που γίνει σε αυτό το χειριστήριο γίνεται μόνο στο Mortal Kombat. Μόνο, θεωρητικά μόνο εδώ, τώρα το πήγα το δοκιμάσαι. Άντε τέτοια. Σε σκότωσε, είσαι νουμπάς, σε σκότωσε Αρλάνης, όχι. Μαλάκα, τι θα γίνει με αυτό το λάπτοπ. Σέρνα, Αυτό, έρε μαλάκα είναι παλιό. το κάναμε What και can I do? είμαι έτοιμος να παρέσω. Finish him! Πουταναγία. Stage fatality. Όπα, εσύ έχεις λουπ τόση ώρα. Ναι, Αλλάξατε. δεξιά κάτω. Πόρε μαλάκα. Άρα έφαγε το νόρμα. Τι ήταν αυτό. Τρελαίνομαι! Άντε, Τρελαίνομαι το καλύτερο φατάλι καλύτερο τότε προχώρη φατάλι πάλι! Τσάλεζε. Βασικά σε κάθε βίντεο έτσι γίνεται με loop. Όπως και στο προηγούμενο. Πάμε σε League of Fighter, έλα. Έλα, Τζίρ, πάρε το δικό σου. Πάμε, θα φέρεις Θα λέω, θα φέρεις. πάω. Δεν ξέρω ρε μαλάκα. Έχει Internet Explorer. Τι να πεις. Internet Explorer. Η χειριστήρια έχει Internet Explorer.
Α, τώρα το No, Α, Simon. όχι, δεν ήταν αυτή. Ήθελε δεχτώ, δεν ξέρω. Δεν έχεις βάλει. I do know. Αρίνα, Βέβαια, γιατί με Internet Explorer θα πάει πολύ πιο γρήγορα. Το Chrome για ένα λαπτοπάκι 7 χρονών Πρώτη φορά στη ζωή του. έχει βάλει αυτό το στούντιο. ναι και κρασάρι. Γιατί άραγε. Όχι, Όχι. όχι, μια Δεν υπάρχει λάπτοπ που να μην έχει Internet Explorer. Μια πιο παλιά έκδοση το Να. Αντίγη, ναι. Κράτος. Άντε, διαλέξτε. Διάλεξε. Έχουμε καταδείξει το πιο βαρετό stream στην Ελλάδα. Μετά τον ήρθε. Ο Νίκος είναι στην Ελλάδα. Μετά τον νύχτο. Θα παίξω Σίβα. Φίλε, όχι τα πιο Πάλι ωραία. μου πήρες εσύ. Να δοκιμάσουν τουλάχιστον ο Να μόνος. δοκιμάσει! Είναι ο μόνος που μπορεί να χειριστεί αυτά. Σε παρακαλώ. Please. Σε παρακαλώ, μόνο με νου που ξέρω να παίζω. Σε παρακαλώ, Δεν σπαμάρει τον κόλλο του. Δεν σε Σας έχω παρακαλώ, βυσσάκι, παιδιά. Τι γίνεται. Φτιάχτε το λίγο μου εσύ. Παίξτε εσείς. Άχι. Ποιος μαλάκας σε παίρνει. Και σε τέτοια ώρα. Ποιος είναι. Δεν ξέρω. Σήκωσε το για να γελάσουμε. Έλα, πάμε, το έχω. Θα πεις ότι θα μιλάει. Ναι. Αλήθεια. Μαλάκα δεν έχουμε και πολύ καλό εξοπλισμό για αυτό. Περίμενε, θα κάνουμε ένα refresh. Τι θέλει. Ναι. Ποιος είναι, μαλάκα. Ματσούκας. Λέει Ρε, ότι Ματσουκά. έχει στο Champions League και δεν... Τσέπλος σου λέει. Ναι. Για να δει τώρα. Δεν παίζει ρε. Έχουμε κολλήσει το Champions Select. Ναι, μου αρέσει το τσάπλος σου λέει. Για δεν Ωραίο μπορούσα να Champions κάνεις League. ένα refresh. Τουλάχιστον μίσο να είμαστε, πες του. Α, ναι, λέει όλοι κολλάνε. Μίσο να είμαστε. Όλοι έχει κολλήσει. Μίσο να είμαστε. Πού νιώμαστε εμείς. Το facecam λέει λειτουργεί, το... Ναι, ξέρω. Αφού μας βλέπεις από Facecam, να μας δεις από Facecam. τέλος. Το Mortal μαλάκα θα το βάλω. Έχω ένα μήνυμα για σένα, δεν στη κάμερα, δεν στη κάμερα. Θα το δεις σε λίγο Ματσούκα. Ναι, το ξέρω, έχει ένα μικρό delay, αλλά μην φοβάσαι, θα περιμένω ώρα. Και εσύ πλήρωνες, σχέστηκα. Έχει ένα τόσο μικρό delay. Πολύ μικρό delay, παιδιά. Έχει ένα μικρό delay 2,5 χρόνια. Δύο Βερονίκων. Ναι, το έκλεισε τώρα και θα το ξανανοίξει. Αυτά είναι τα προβλήματα του livestream, κυρίες και κύριοι. Αυτά είναι παιδιά τα προβλήματα όταν έχεις να αντιμετωπίσεις. Έχει big! Αυτά είναι τα προβλήματα του live stream χωρίς... Τώρα το φτιάξαμε. Χωρίς τον Κώστα. Όχι, βασικά με χαμηλό budget. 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 Μαλάκα τι κάνει. Μιλάς στο τηλέφωνο μες στο stream ρε μαλάκα. Κλείς το τηλέφωνο ρε μαλάκα. Αφού μας ακούει που μας ακούει ρε μαλάκα. Δεν είναι γαμάτο. Είναι Τι? ωραίο. Γεια σου φίλε που μας βλέπεις μόνο εσύ. Ήρθα να σε πάρω τηλέφωνο γιατί δεν παίρνω Skype. Παύλο που μας παρακολουθείς. Παύλο. Νάσο που μας παρακολουθείς και Γκόης που μας παρακολουθείτε. Και κόνκι, μάλλον. Μιλάω με το Ματσούκα τώρα. Και Κόνκι, μιλάω με το Ματσούκα. Μπράβο. Ρε, έχουμε δίπλα το λαπτοπάκι το δικό μου, αλλά είναι τόσο αργό. Άι. Το οποίο φορτώνει τα Κάνεις σχόλια αφού 2,5-5 αιώνες. Δεν έχουμε δει τίποτα. Πες του τώρα βλέπει. Όλη την ώρα reconnect. Για δες τώρα, βλέπει. Πρέπει να βλέπει τώρα. Έχουμε εικόνα. Θεωρητικά έχουμε και εικόνα, έχουμε και εικόνα. Τι? Μαλάκα, κρύβει το κοντίσιο. Ρε, κλείστο. Κάτι έγινε. Παρά μου. Ποιος μπορεί να Κάποιος πει. μιλάει. Ο Γκόης! Γεια κοίστε. Μπαπ! Α, Βγήκα από το στούντ. Πολύ γεια σου guys. Ποιος μου γράφει. Είσαι ο μόνος που με Πάτα πάω, ακούει. πάτα πάω. Στις κάπως κάτι σπάους. Απλά κάτω mute. Είναι Ωραία. Μάλλον να μας βλέπουνε. Τέλους! Έχουμε chat! Α, Τώρα βλέπουμε το chat, στείλτε ότι παπαριά. Τώρα ναι, τώρα στείλτε ερωτήσεις για το πόσο γαμάτι είμαστε. Άμα θέλετε Πάρε σπαμάρετε. και το πόσο καπάτος είμαι. και Πώς θα γίναμε πάρω. τόσο challenger, πώς είμαστε τόσο όμορφοι. Ματσούκα σε παρακαλώ, μα δεις κι άλλη μαλακιά πες. Στα tips για τα beauty μας. Άμα για τα τι beauty γράφει, tips. Ματσό. Γκόης φιλιά.
Γκος φιλιά. Άμα θέλετε σπαμάρετε κιόλας γιατί είμαστε forever alone. Άμα δεν σπαμάρετε μόνο αυτό θα τρεις. Σπαμάρετε γιατί η μάνα με έχει πάει στο θέατρο και δεν πρόκειται να το Γεια σας πω. από Ασπρόπυργο. Γεια σου Ασπρόπυργε. Γεια σου Ματσόκα από Ασπροπύργο. Γεια από Ασπρόπυργο. Γεια σου. Γαμ. Η Μαρία τώρα. Διάσημο. Ναι. Ακόμα δεν πήγε. Πρέπει να δω. Τι είπες? Γεια σας Ωραία, από Ατλαντίνα. περίμενε. Γεια σας από το χαμένο νησί του Ειρηνικού. Γεια σου Μαρία που μας παρακολουθείς. Μας παρακολουθεί και η Μαρία, τόσο αφού εμείς δεν αντέχω. Πείτε γεια στη Μαρία όλοι. Γεια σου Μαρία. Πάρει αυτό για σένα ρε. Κώστα, Κώστα πιο δυνατά. Κώστα ακούγα πιο δυνατά για τώρα. Πιο δυνατά! Κώστα, το χειριστήριο σου κοιμάζει. Δεν φτάνει και δεν μπορώ πιο δυνατά, πονάω. Δεν μπορεί πιο δυνατά το κονάκι. Τι ρωτήσες. Ω, παιδιά, ο Γκρέζ Βάιτερ έγραψε για Μαρία. Μαλάκα, τι γίνεται. Πρόσεξε τον άκουγο. Πάει παιδιά. Άρα γεια, εγώ πρέπει να φύγω ρε. Άντε. Μαλάκα. Όχι, ρε, σε μαλάκα. γάμισε. Πάρε πούτσο. Έλα, όχι τσες. Έλα ξανά. Έλα, θα ζήσεις. Πάει, τα ρίξω όλα μαλάκα. Ό,τι μουσακά είχε φάει την Πέρασε το γάλα της μανούλας. με κάνει. Όχι, δεν σου έχω πάρει χαμπάρι. Μαλάκα, Κώστα κάνεις πούτσο παιδί. Περίμενε ρε Ματσούκα. Περίμενε λίγο ρε Ματσούκα. Τίποτα. Μαλάκα Ματσούκα. Οπα. Άντε ρε μαλάκα, βάλτε λίγο πιο... Κάτσε, αν πάω εγώ μες στο game. Κάτσε να πούμε εμείς οι δύο μαλάκα θα σου γαμίσω πάλι. Μαλάκα μετά θα βάλω κανονικό gamepad, δεν παλεύουμε αυτό. Πού είναι το κανονικό το gamepad? Όχι ρε μα. Μου έχει πει ο αδερφός μου είναι χαλασμένο, δεν ξέρω αν δεν έχω πιστευτικό, δεν μου. Δεν τον έχω πιστέψει. Είναι χαλασμένο, κάνει τζιζ. Όχι, δεν σε πιστεύω. Κάνει μπαμ. Μπράβο, κάμεις να κάτσεις τέσσερα γάμο μου. Πάνω φέρω κανονικό gamepad. Παίξε! Δεν παλεύετε Να μάλλον. παίξω. Παιδιά, παίζω Mortal Kombat. Παίζει ο Πάμε. Μίσος. Ποιος είμαι? Ποιος είμαι ρε μαλάκα? Ποιο θα παίρνει ο Κώστας? Κάτσε λίγο. Το τύπος, γιατί δεν κουνιέται? Δεν βλέπεις σειρά από εδώ έτσι. Πρέπει να... Ρώτα τον Κώστα για αυτά. Ω! Είναι περαιτέρω πληροφορία. Εντάξει λοιπόν, να σε γαμίσω και με αυτά ρε. Έλα, πάμε. Ταπ! Ναι ρε, πάρε πούτσο! Σε γάμισα πάλι. Λοιπόν, κάτσε μαλάκα, θέλω να κάνω το The Beast Within. Λοιπόν, όπως βλέπετε τον γάμισα. Ποιος είναι ο Ράνεμκοκ? Ο Ράνεμοξ. Όχι ρε μαλάκα! Όχι ρε μαλάκα! Το καλύτερο πατάκι όταν έχω ένα Μαλάκα, κωδικά. τις Λοιπόν, προάλλες. ένας ρωτάει ο Ράνεμοξ, το Mortal Kombat 6 θα το αγοράσεις? Φίλε μου, άμα μου δώσεις 50 ευρώ θα το Φίλε μου, αγοράσω. όχι, κάτσε ρε μαλάκα, κάτσε. Υπάρχει μια πιθανότητα να το αγοράσουμε. Να λέμε την αλήθεια. Εγώ τουλάχιστον. Ξέρεις τραγουδάει ο Liu Kang εκεί πέρα? Ιγκουάνα, Κόμπρα! Είσαι μια κόμπρα! Άντε πάμε. Ρημάτσε μαλάκα, μόνος μου. Κάτσε ρε μαλάκα. Έλα, παίξε εσύ, να δούμε. Ρε μόνος μου, πάρτε το μαλάκα. Αυτό χαλασμένο ρε. Βολοδία είναι. Το πάρεις. Θα το πάρεις μαλάκα. Πάτσε. Το Mortal Kombat το X... Ναι, θα το αγοράσω. Χάρη που δεν έχω το δικό μου το διαχειριστήριο. Ρε! Ρε βλαμένε, μελάκια. Ο πρώτος είμαι. Ο πρώτος είσαι. Και βέβαια είσαι ο πρώτος. Τι το φέρω. Μαλάκα, Έχουμε gamepad. αλλά δεν πως είναι ρε μαλάκα. Λουκ, δώσε φυλάκι στο Στέλιο. Τι φυλάκι. Στο Στέλιο. Ένας ανώνυμος θαυμαστής. Έλα, φυλάκι, Θέλω να βλέπω φυλάκι. κι εγώ. Φυλάκι, μαλάκι. Είναι βολιάρης. Δώσ' το μαλάκα. Ο Λουκ σε σένα, ρε μαλάκα, έχεις αυτό. Τι σκάτα ρε μαλάκα.
Διαλέγουμε game γιατί φέραμε gamepad και είμαστε πλάκες. Διαλέγουμε Το δύο. δοκιμάσουμε. Δεν βγάζει το μάτι ρε. Σε ρώτησα. You will put my eye on. Μίλησες. Δεν μιλάς. Τελείως, έφυγα. Έφυγε. φύγω! Μαζεύω το Το έχω πετρέλαιο. ξανακάνει! Και πήγαν τούτα. Γιατί πόρτρες. Πάλι, τι πάλι. Τι πάλι. Πάλι. Τι Πάλι, πάλι, φυλάκι. Έλα, κάτω το. Με τρομάζεσαι. Πω, πω, πω. Α, έρωτας. Πήγα και εμένα. Έρωτας! Ο Λουκάς δεν τα πάει τότε δύο σήμερα, τον έχουμε κλείσει εδώ πέρα να μην πάει τότε. Ναι, δεν πάει τότε παιδιά, σήμερα ο Λουκάς δεν έχει τότε, έχει μόνο εδώ. Έχει μόνο εδώ. Μόνο εδώ έχει. Mortal Kombat. Για να δούμε αυτό θα δουλέψει. Πείτε κάθε μαλακιά μέχρι να δούμε αυτό. Μαλακία. Μαλακιά. Μαλάκα, είχαμε 9 με το που φώναξες έχουμε 5 τώρα. Τι μαλάκας. Παρόλο που έχουμε delay, αυτοί φεύγουνε. Αναστατώνομαι. Αναστατώνεται. Προτιμώ να κρατάω ανώνυμα αυτά που ρωτάτε και που λέτε. Γιατί είστε πάρα πολύ και... Γιατί είστε πάρα πολύ και... Είστε πάρα πολύ αυτοί εσείς οι δύο. Ναι, δεν δουλεύει. Έτσι πιάνω και ιστήρια εγώ. Ναι, όντως δεν δουλεύει. Βάλ το άλλο. Θα Τα παίξουμε. αυτιά μου, ρε μαλάκα μην ξανατσίριξεις. Ποιος τα είπε τα αυτιά μου? Δεν δουλεύει τελικά. Όχι. Μέχρι και ο Γκούχ είπε τα αυτιά μου. Από εδώ και πέρα να πιστεύεις τον αδερφό σου μαλάκα. Αγάπη σου. Τράτιο μπρούτα. That's your bra. Λοιπόν, Πρέπει μας βρήκες τα στικάκια. τώρα που πήγε μέχρι τον αδερφό του τα βρήκε μαλάκα. Ήταν πάνω στο παπουσοδίκι. Μπορεί. Ναι μαλάκα. Και τώρα έχουμε 6. Όποιος μας βλέπει να μας δει μαλάκα. Όποιος μας βλέπει Να μας δει. είναι άξιος της μοίρας του. Είναι άγιος της μοίρας του. Εκτός από τον Παύλο τον Στέλιο άνθρωπο. κλάσε. Άμα κλάσω θα βροντίξει όλο το Twitch. Άμα κλάσει Θα βγει ο Νίκτρο και θα πει τι ήταν αυτό. Θα βγει ο Χάιαμ Γκόσου και θα πει I die, I'm not Γκόσου. Τι είπα. θα βγει ο Χάιαμ Γκόσου και θα πει Χάιαμ non Γκόσου. Θα βγει ο Νίκτρο και θα πει I am straight. Θα ξανακάνει κανάλι στο Θα Twitch. έρθουν τα πάνω κάτω ρε μαλάκα άμα κλάσω. Οι ισορροπίες θα διαταραχούν. Η ισορροπία το μείναμε. Θα τα ακούσω κι εγώ λέει. Θα τα ακούσει από την Αθήνα. Αυτό! Απλά παίξτε. Πάμε να τα ζητήσουμε που έχει πλάκα. Πάμε πες τη ορλάκινα. Δεν θέλω να πάρω το δικό στο παιδί. Φυσικά. Εγώ θα κάνω το commentary. Πώς θα σκίσω ρε. Είμαι Να ο κάνεις Χρήστος σκήσεις. Σωτηρακόπουλος. Είμαι ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος από το stream. Θέλω Σοκερατόπουλος. Είμαι ο Σοκολατόφιλο. Σοκολατόπουλος. Εδώ πέρα. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα μάτι του Mortal Kombat X. Κάτω από το νερό. Είναι το νερό. Ποιο Πάνω από το νερό. Ποιο Pokemon είναι αυτό το τόνερο. Δεν το πιστεύω, αγάπη στα John Kane. Στο νερό. Στο νεράι. Πώς πήγαινε μετά. Τι είμαστε. Η κούτσα μου με το έτσι. Λαμπυραμίδα του Σαράι κάτι τέτοιο έλεγε. Λαμπυραμίδα του Σαράι. Η μάνα μου σας γαμάει. Σαν ποτέ δεν ήταν μέσα στις πλήρες. Εσύ με την μισή ακούς τι να κάνει. Βλάκα γιατί έβαλες 4. Α, sorry, το φτιάξουμε μετά. Γιατί άμα έχεις 7 θα χάνεις. Το νερό του Σαράι και μέσα από το κανάλι. Αστείας ρε. Floor of Flame. Έλα, Άμμο. Τι είναι αυτό. Σε Permitted disabled. Δεν έχει explain. Και breakers disabled. Πάμε! Κυρίες και κύριοι, είμαστε σε ένα Κάτσε να μάτι δει Mortal πως θα λέω τα Kombat. κουμπιά. Johnny Cage εναντίον Scorpion. Α! Όπως βλέπετε εδώ πέρα, ο Johnny Cage είναι βλάκας και παίζει πάνω στη δεξιά. Πρώτο! Το Άντε, γεια! Δώσε πόνο. Μαλάκα! Αυτό που έχει τώρα ο Λουκάς που είναι λαμπερός, ό,τι ξύλο και να τρώει δεν έχει επίδραση. Αυτό δεν κάνω ακόμα είναι λαμπερός και είναι σαν κολαμπίδα. Πάμε εσείς. Είναι σαν την κολαμπίδα. Αυτό εκεί, ακριβώς αυτό το πράγμα. Άντε, γεια! Johnny Cage. Βγάζω το γυαλί. Ο Σε Μπιγκολακέι. γάμισε πάλι. Μπιγκολακέι. Σε γάμισε. Πώς σε λένε, Μπικολακέιτς. Κάτσε να δω άμα πάει καλά η ροή μας.
Πώς είναι η ροή Α! μας, φίλοι μας. Πάντα ροή. Τι είμαστε, Πάντα ροή. πάντα ροή, ροή. Άντε κι άρε! Πού να παίξεις που ζητάω! 5 χρόνια! Τι κάνω! Έφαγε πέος, το λέω και εγώ αυτό. Α, έφυγε το armor, μπορούσε. Έφαγε πέος ο Αμαντέος. Άργησε να βρει. Σιγαλέτα, παιδί. Μαλάκα αφού Άντε, πάμε. με έχει γάμει. Με έχει Ποιος γαμίσει. είναι επόμενος, έλα, ποιος παίζει. Έλα, εγώ με αυτό. Θέλω και εγώ να πάω. No more dick, please, no more dick. Ο Λουκάς κλέβει. Ρε βλάκα, Λουκά μη κλέβεις. Μην κλέβεις, Λουκά, μην κλέβεις, Λουκά, μην κλέβεις, Λουκά, χαμός το. Ωραία. Εγώ είμαι δικός σου. Λοιπόν, Μίτσο, εξήγησέ μας τι σημαίνει νου κουπτόι. Έτσι όπως το έχεις γράψει είναι σαν να λέει no κουπτόι. νου κουπτόι. Εντάξει, αυτό σημαίνει είμαι τσαλούμπι, το 82. Βάζω το ταμείο. Τι να πάρω, θα πάρω ρε. Μαλάκα δεν λες. Είναι διαμαντέλα. Εντάξει, γρήγορα. Γράφεται έτσι ακριβώς αλλά όχι με κενά ρε μαλάκα Ματσούκα. Έτσι όλα, πώς είναι. Πάμε. Πόσα, 7 εβαλές. Η Σιβάνα. Κοιτάει μαλάκα. Σιβάνα ρε μαλάκα. Ματσούκα, μιας και βλέπεις, πες μας, η ένταση είναι ωραία, είναι σωστά, είναι ρυθμιζόμενη! Έχουμε εντασί. Έχουμε αγωγημότητα! Jumping design, αυτά είναι. Δεν μπορεί να πηδήξει. Δεν έχω κεφάλι. Δεν έχω. Αλλά τα κακά πάνω του είναι. Σε συγχωρώ Ματσούκα. σε συγχωρώ. Zombie Combat, τι το Zombie Combat? Άντε, γεια σε γάμισα. Θυμάστε το Zombie Combat, εγώ δεν ξέρω. Δεν είναι τίποτα, απλά είναι τύπου γραφικά. Κοίτα εδώ τι τους κάνω. Παπ! Τι θέλεις, τι θέλεις, τι θέλεις. Έτσι θα σε γαμίσω. Δεν μπορεί να κάνει την defense. Μπορώ να... Θα σε γαμίσω με την κάτω κλωτσιά μου. Θα σε γαμίσω. Παπ! Οπ! Μαλάκα, τι είναι αυτά που πέτας. Α, ναρκολέπτη, τέλεια. Μαλάκα τι κόμπο σου είχε κάνει. Sorry, λάθος κουμπί. Τρελαίνει. Καλή είναι γαμό το σπίτι σου, λέει ο Ματσούκας. Ματσούκα με... Μην μου γαμάς στο σπίτι γιατί μαλάκι θα κλείσει το stream. Δεν κλείσει το stream και θα έρθει στο σπίτι. Λέγα Ματσούκα μη μου μιλάς γιατί... Ξερόφλο, όλες είναι χαλασμένες σου. Σχεδόν φλόρες μαλάκα, τι να κάνω. Έρμα είναι μαλάκα, δεν. Αυτό το πληκτρολόγιο, το χειριστήριο του Λουκά είναι πολύ για τον Μπούτσο. Τότε δώσε σε μένα. Μαλάκα να σας παίζω για να δεν μπορώ να το παίξω αλλιώς. Ω μαλάκα θέλω να δω πώς θα σκάσει το Τώρα δεν μ' αρέσει. Δεν μπορώ να παίξει X-Ray μαλάκα. Πουτάνα! Γιατί δεν μπορώ να πατήσω εξαιρετικά. Κάτι έχουμε. Ναι, όντως το έχω πάρω. Δεν νομίζω να έχει εξαιρετή. Γιατί? Α, όχι, έχει εξαιρετή. Α! Μην μου κάνεις Δεν τίποτα! δουλεύουνε, δεν δουλεύουνε. Α, δεν έχουμε τόσο. Τίποτα. Να Ο σε Σαρλάνης κάνει όρθιο. ψήφισε έγκυος. Για τα Λουκά βέβαια, Ο εντάξει. Σαρλάνης. Θες να αλλάξουμε χειριστήρια μία να δεις. Θες να δεις τη γλύκα. Πάμε πάλι σε Elect New Fighter γιατί τον Έρμο δεν τον έχω καθόλου. Γιατί δεν είσαι άλλους άλλους. Παίρνω Johnny Cage. Να Όχι, σε δεν έχω γαμίσω. καλές αναμνήσεις με τον Τζον. Μπαρακά. Μπαλάκα. Μπαρακά. Oh yeah! Δεν σου αρέσει αυτό το κάνω. Ω μαλάκα. Τώρα θα το φυλάξω. Τι έφαγε σήμερα Κώστα? Σάντουιτς. Έχω Δεν ήμουν Να ευτυχώς. φυτρώσεις σάντουιτς. Έχω μορταδέλα στα αυτή μου. Σίγουρα μήπως ήταν μπούντα. Έχω λέει κάτι ξύπνα. Gift of Hell. 4 είναι. Μαλάκα 4 είναι. Turbo Mode. Αυτή που μας λέει. Ω, είναι ωραίο το turbo mode. Μαλάκα μια πάπα από μένα στο Luke. Τι στρώνεις. Ο Γκόης. Από νεύρο στη μύχη. Μαλάκα, φάπα. Παπά. Εντάξει Γκόης. You happy, you son of a bitch. Παπ, παπ, τούρμπο, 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 τούρμπο. Παπ, παπ. Παπ, παπ, δεν έχεις τίποτα. Όλα εναντίον σου, Έχεις Κωστάκη, και χάσει. Κοστούλη, Ποιος έχει Κωνσταντίνα. turbo mode? Εσύ είναι Εγώ έχω turbo mode, γι' αυτό είπα.
Σταπ! Νια, νια, νια! Όλα λέω ότι πάμε μάλλον. Νια, Πήρε και το χέρι. νια, νια, νια. Ω, μαλάκα. Κλωτσιά. Νια, α! Λοιπόν, τι κατάλαβα. Αυτή την κίνηση την ονομάζω Μαλάκα για τον Πούτσο! Ω, το δες, Δεν dodges. Πάμε, πήρε! Πάμε για το χέρι. Α, δεν έχεις και πάλι. Ω, σηκώθηκα. Σηκώθηκα. Να νιώσει και Κοίτα και το το μπορώ χέρι. να βαρέσω μαλάκα Το χέρι άμεσα. μου δίνει δύναμη. Μήτσο, σταμάτα να βάρας κλωτσιές από κάτω. Γουστάρω τις κλωτσίες από Είναι κάτω. τσατσάμι γι' αυτό. Α, για μίσο, ρε. Α! Ρε, πιστεύω αυτό το κάνει. Κλωτσάκι γρήγορα. Νια, νια. Αυτό το χειριστήριο που έχει ο Κώστας. Μου φαίνεται ατομικά. Μαλάκα. Σίγουρα. Είναι στα μέτρα μου. Δεν Δεν κάνω, κάνω. δεν θα πατήσω εξουρέ για αυτό. Νια. Πρέπει να πατάω συνέχεια Α! κάτω που βγαίνει. Ω, μαλάκα, το τι χέρι. έκανα! Τι έκανα, ρε Μαλάκα τον μαλάκα. έριξε πάνω στο χέρι του πάλι. Α! Κόμπο. Ω, δεν πειράζει το γαμό που με αυτά. Σκύψε! Κάντε να ξέρει κάποιος με μαλάκα. Μαλάκα δεν έχω εξουρέ για κάποιο λόγο. Κάνα subscribe ρε, θα κάνει. Τι μας ρωτάς, ξέρεις. Ναι ρε, αν δεν πατιέται, ούτε σε μένα ούτε του Κώστα. Και πριν πώς κάναμε. Δεν ξέρω, μα. Εμένα είναι, εγώ τους όλους δεν μπορώ. Πώς έκαναμε. Νια! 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 Άντε γεια. Με μια κλωτσιά ακόμη και στα 5. Σειρά μου να πάω να το κάνω εγώ αυτό το χειριστήριο. Αχ, Ωραία. ωραία, μου έχει λήξει. Γιατί είστε 4, μπείτε και άλλοι. Πώς το λέει. Όχι, εγώ το λέω. Καλά μου πείτε, ποιος έκλεισε, ποιος μπάσταρδος έκλεισε. Ποιος μπάσταρδος? Μην έρθω εκεί. Αν έρθω, τελείωσε. Αν χάσω, θα το ρωτήσω. Μαλάκα. Μην έρθω εκεί. Να εσείς κάνετε τι κάνετε, εγώ θα ρίξω κανένα σπαμ. Οκ. Τη ποντική. Ναι. Πάρε ποντική. Πάρε παντή και μου δίνετε τρέλημα. Εδώ μαλάκα, εδώ πάνω από την πολιτική. Εγώ. Α, εσύ. Και με ποιον παίζω. Και τότε πώς μιλάς, δεν βλέκα. Μην έρθω εκεί. Έλα ρε. Με τον καπέζο. Εντάξει, έφαγες πούτσα. Πού να σε έχει εσύ με το ποντική. Τι άνοιξα κρώμενο έχω εκεί. Παίζει νου. Παίζει. Το τηλεχειριστήριο έχει κάνει που δεν δουλεύει δηλαδή. Πρέπει να πατάς συνέχεια. Ο Γκόης ζητάει Μίτσος vs Λουκάς. Μετά πάψε. Μετά. Τώρα μετά από αυτό θα πάρει παίξει το Μετά με θα παλιό. φάει πούτσο. Θα πάρει το παλιό μου. Μετά έχει που. Δεν βρίζω. Όχι, δεν θα βρίσω. Μαλάκα. Ωραίο live stream. Καλά, εδώ ακόμα κάνει load ρε. τι είναι αυτό? Παίξει τόσα μέτρα. Κατά πάψε. Το βλέπει. Μαλάκα. Α, δεν με έχει άμυνα, λες και μπορώ να κάνω άμυνα, ξέρω εγώ. Έλα ρε. Καλύτερα, δεν χρειάζεται να πατάς τώρα το πίσω. Τι μου Αυτό που πήρα σαρλάρι στο πρώτο λεπτό τι. Δεν ξέρω. Μαλάκα, πάτησα στο Bing να μου βγάλει Facebook και μου βγάλε Facebook. Κάτσε ρε παιδιά. Πώς γίνεται αυτό. Δεν θα μου βγάζει, λέει το Pornhub. Γιατί να τα πω Νόμιζα εδώ. ότι θα μου βγάζει καμιά εικόνα να μου. Το χάρτη Έχουμε. της Ασίας θα μου βγάλε. Έχουμε. Αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω πώς λέγεται. Ω, φίλε. Α, reversa. Vice versa. Μπερδεύω τα κουμπιά. Αυτό είναι. Σπορούν για χορηγούς τους vice Αυτό versa. σημαίνει μάλλον και vice versa. Το ένα από την άλλη, αντίθετα. Αντίστροφα, vice versa. Και πάει λέγοντας, Είναι, αντίστροφα. θες είναι vice. Vice President. Και σκύβει με το πάντα σκύβει. Vice πουτάνες. Δεν έπρεπε να το πω. Δεν σκύβει ρε. Τι είναι το Άγιο. Παιδιά, τώρα θα φανιστώ. Εγιού! Ιακώ. Ας το κάνω αυτό. Ιακώ! Ω, μαλάκα, πέθανε. Πόσο πήρε τώρα το. Μα δεν σε πήρε, έχετε αυτό που πέφτει η ζωή. Πάμε. Δεν μπορώ. Πώς από έτσι. Καβλάρα. Κοίτα ρε βλάκα, δεν δείχνει αλλιώς. Παίζουμε χαλασμένο τηλεχειριστήριο. Θέλω να Διεξέλιος. ευχαριστηθώ λίγο. Διεξέλιος. Σταμάτα να στώσω για τον Πούτσο. Θα πάμε για πούσι. Στο Bing και Pussy. Πούσι. Μαλάκα, αυτό το PC αρχίζει και μου τους παίρνει. Α, τελείωσες. Κάνε Εντάξει, κάτι. μπορώ να- Κάνε κάτι, ρε κρατάω. Έχεις λίγο χρόνο. Έλα μαλάκα. Πρέπει να φτάσω, έχω πετάρει ρε βλάκα. Ο άλλος δεν έρχεται στην τελευταία. Μαλάκα τι γέλιο
γέλιο είναι αυτό. Έλα, Πιο Μίτσο, πολύ γέλιο από θες όλους. να αλλάξουμε λίγο θέσεις? Όχι. Ωραία, πάρα Εγώ τώρα εκείνη τη στιγμή σου πάω. Όχι, Άρα, όχι αυτό, όχι αυτό, φέρτο εδώ. Είμαι από το account μου. Δεν ξέρω αν παίζω αυτό. Φέρε. Καλά, μπέκα γκρι. Μην κάνεις μαλακία, μαλάκα. Κάνε αποσύνδεση τώρα. Φέρε ρε. Κάνε αποσύνδεση τώρα. Θέλει το ποντίκι για να κάνω αποσύνδεση. Έχει και ποντίκι εκεί κάτω. Πού είναι η αποσύνδεση? Γαμώ τη μάνα του. Έλα, θα παίξεις τώρα. Που είναι η πουτάνα η αποσύνδεση. Πάτσα αποσύνδεση. Οκ. Άρα, Α, Λουκάς versus Jim, ωραία. Έλα, Τζιμ! Έχεις κακές εμπειρίες, ρε. Άρα, James, πουλάκι. Δεν ξέρω πώς Έτσι παίζει. και στις παπάδες. Πουλακά είναι. Έτσι και στις παπάδες θα το κάνεις. Ω! Πουτάνα. Ω! Τι είναι αυτή? Ω! Test your look λέει απάνω, Τζιμ, Δεν θα μου πεις τίποτα. θα πας ξύλο. Εσύ θα πεις τίποτα. Έτσι, Θα γαμίσω. Έχει κολλήσει. Λοιπόν, λέει, ο Λουκ έφαγε πέος. Report Luke no SS. Λέει καλύψου Λουκά από τις απονευρώσεις. Ποιες απονευρώσεις? δεν ξέρω. Πάμε. Βάλε το μαλάκα να μην Να μπορεί να μην πατήσει πει κανένα τώρα από και εκεί. να μην φάει ξύλο. Overpower, άντε γεια! Δεν ξέρω πώς βαράω, κάνουμε αυτό το. Ποιος είναι ο Striker, εκεί. Και δυο σας... Α, strike punch! Εκού! Α, έχει πάρει τον Εκού αυτό. Εκού! Εκού! Θα γελάζουμε πολύ ρε μάλλον. Εκού, μαλάκα! Εκού, μαλάκα! Όχι, όχι, σ' αρέσει! Σ' αρέσει! Εκού! Ωχ, μαλάκα. Παπαρικού! Αυτό είναι διαγωνισμός κλωτσάς ρε μαλάκα. Εκού, μαλάκα! Πάρε! Το γεκού με το σκουλί. Το φέλαρα. Άντε, Το φέλαρο. Κάτσε να... Μαλάκα, τι σου έκανα. Σε έπεσε. Άντε, γεια. Έλα πάλι ρε Πώς θα μαλάκα. σε κάνει. Τόρμα. Πώς θέλεις. Εκού. Εκού, μαλάκα. Αυτό δεν το έκανα. Μίτσο, κάτω αριστερά τετράγωνο. Βασικά, έχει ακόμα ένα round. Δεν πειράζει. Κάτω αριστερά τετράγωνο, βγάζει το πιστόλι. Δεν πειράζει. Εδώ δεν ξέρω μαλάκα πώς περπατάω με αυτό το πληρολόγιο. Το controller. Εκού! Εκού μωρή πουτάνα! Μότσο! Μωρή πουτάνα! Κουκού, κου. Άντε γεια! Άντε γεια! Πέρασε με κλωτσά στα παπάρια. Α, μαλάκα, fire! το σπάμε! Καλύψου Λουκά από τους Εκού! Γεννηθήκαμε την μπάρα με το χιλ. Δεν έχουμε μπάρα με χιλ. Αν δεις μας το έχουν βγάλει. Έτσι είναι ρε. Αυτή τη βγάζει το παιχνίδι. Άι μαλάκα, πες ζωή έχεις, έχω αμύσει. Άντε γεια! Με το γαλασμένο σε γάμισα! Σε ξεφτύλισα! Σε ξεφτύλισα! Έχεις ένα σπαμ μόνο! Πάρε πέος! Έχεις ένα σπαμ μόνο! Τίποτα άλλο! Γελάει πίσω κι άλλο. Γεκού! Ποιος είναι? Λοιπόν, πάρε πάλι στράκια. Αν γράφει το σχόλιο του βλέπουμε, Πάμε κάναμε refresh. σπαμάρι! Λούγκρα! Πάρε πάλι στράκια τώρα. Επικό fight Mortal Θα Kombat! φτύσεις το γάλα που πιες μωρό. Καλό. Εσύ θα πεις το σπέρμα που φάγεις. Την προηγούμενη μέρα. Δεν τους παραξηγείται έναν όρεμα. Μιλήσω όριμος. Σε παρακαλώ, Νομίζω με σαν- πιέζει ορεινότητα. Έτσι, ορθώ να γάμα τη μάνα σου. Υπό του Δεν σε 0. έχω φιλόπουστη! Υπό του 0 με Mortal Kombat 1 Κάτσε λίγο, ρε αμφίεση. μαλάκα. Σταρ. Μαλάκα, Πού θα πείτε πάω? 10 χρόνια. Με costume 2 θα σε γαμίσω! Με τι? Με costume 2. Σε αυτό νομίζω Με το φοράει- δεύτερο κοστό. Φοράει κιλότα νομίζω σε αυτό. Δεν πειράζει. Γιατί είναι πούστης, σαν και σένα. Εσύ καλύτερα να φορέσεις το τσίγκινο σου το βράκι σήμερα. Συγκινώ. Δες. Τι να θέλει μαλάκα! Λίγο ακόμα να την πει. Να δει. Μα δεν ακούγε κάτι. Σέντλες, κόμπα! Yeah! Πώς θα κάνεις εκού τώρα? Γιατί δεν ακούγεται εσένα. Θα κάνει- Increase timer για να σε γάμω. Α, γάμω. Θα κάνει εκού. Ω, θα πέσει πουλάρα.
Εγώ δεν μ' άρεσε αυτό. Αυτό είναι το νερό. Μα δεν ακούγεται καθόλου. Δεν έχεις breaker, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Α, πάλι δεν ακούγεται. Floor of flame. You're standing in the floor of flame. Αυτό με κάνει counter το Floor of Flame. Αφού έχω πάγο. Α, ναι ρε μαλάκα, ναι. Λοιπόν, κοίτα πώς ξεκινάμε τώρα. Κοίτα. Κοίτα που ξεκινάμε, δεν ξέρω πώς περπατάω. Κουκού! Έτσι τα φέρει. Πορπουστάρα. Μαλάκα μου, γιατί με ζαλίζει το Dream. Έλα, Μαλάκα κοιμήθηκε. μια ώρα. Μαλάκα πάει, έχει πολύ χαμηλό FPS. Δεν έχει χαμηλό Είναι FPS. Dream Combat. Ω μαλάκα, τι είναι αυτό. Δεν έχει χαμηλό FPS, είναι Dream Combat. Καλά σου λέει, είναι μια χαρά το. Δεν αντέχω άλλο. Έβαλα πουτσα από το Sub-Zero. Με κάνει σαν την αυτό. Παπ. Με καλά. Στοπ, άσο. Μαλάκα, τι είναι αυτά. Φύγε απ' τη μέση, δεν βλέπω. Γαμίσου. Μαλάκα, αυτός φταίει. Δεν είναι. Δεν έβλεπα. Νιώθω μαλάκα, μην σε υπολογιστή και ζεσταθεί. Έχει ζεσταθεί ο υπολογιστής. Αφού με βλέπω. Μπες στο γλυκόλογα. Μην το δες αλλά γλυκόλογα. Άντε αυτό. Το πόδι μου. Πώς θα κάνει κου. Πόσο λάσταν. Μαλάκα, μπράβο ρε. Έλα. Πώς πήγα. Α, μαλάκα, χρησιμοποιεί τα μιλάκα. Το πέος. Δώσε μου κι άλλο ναρκολέπτικ, μου αρέσει τα δύσκολα. Ικού. Εκού. Κουκού, εκού μου όλη πουτάνα. Ξέρεις τι κάνει ικού. Ξέρεις τι κάνει γέμμα με το εκού. Ικού. Έλα ζωντάνα και έλα. Ικού. κάνει κου. Η πουτσα ρε. Ναρκολέπτικ. Μαλάκα. Έβαλα πουλί από το στέλιο. Ω, τι σου κάνα. Θα σε γαμίσω τώρα πατέρα. Το βλέπεις. Μην κάνεις μάγια ρε μαλάκα, δεν θέλω να μάλλον αυτό δέχτηκα. Θέλω να σε Μαλάκα, τα σχόλια ακόμα να φορτώσουν, με έχετε γράψει κάτι. Δεν έβλεπα. Είδες, εγώ ρε μαλάκα το Μαλάκα, εγώ κράτησα. δεν έχει κολλήσει όλο. Μαλάκα το Πού ξέρεις τι κράτησα. κάνεις? Όταν εγώ κρατούσα το netbook, ήταν μια χαρά. Τώρα που το παίρνεις εσύ καταστράφτη Τώρα που το μαλάκα. παίρνεις εσύ πάει. Βεβαίως. Πενέτο. Μισό να δω. Πώς πάει το stream. Πουτανές καβότια κολλιά. Μας βλέπετε, έβαλα πες. Μας βλέπετε. Πουλάκι πέφτει, πουλάκι πέφτει. Πουλάκι. Κουδακί. Να δω τι γράφουν εδώ. Γράψατε πολλά. Ρε μαλάκα. Τι γράφει. Χαχαχά, Champions League ο Λουκ, ο Τζίμτζι, Αλάνια, ενώ εσύ, ο Τζίμ όταν το σκότωσε ο Λουκά έκανε σαν να πήγε Challenger στο Λουκά. Όχι ότι δεν θα πάει ποτέ. Όχι ότι θα πάει ποτέ. Άλλαξε δες το τετραγωνάκι της κάμερας, δεν βλέπει το χιλ, σιγά. Σιγά ρε, φλόρε. Δεν βλέπει το χιλ. Κρύβει γράμματα λέει ρε. Ποιος είναι ο Inspector Θα πάνε να δούμε και αυτός που λέει. όποιος και αν είναι, γιατί μας κοιτάνε μόνο 3 άτομα. Και αφού πάλι κάποιον που έχουμε αυτό το τριάτομο. Τα μισά. Δες εδώ μαλάκα. Οκ. XD. Οκ, όποιος είναι αυτοί οι 5 που δεν τους ξέρω. Παίξτε. Ωραία, άλλο ένα μάτς με τον Λουχ. Με τη Λουχάνα. Τι ποιος παίζει τώρα. Πέφτωσε. Από πάλι, θα σε γαμίσω πάλι. Θα σε γαμίσω πάλι, πες. Άμα πάει ο αδερφός τώρα στην υπολογιστή και δεις ότι έχεις πάρει το ποντίκι. Το γιατί- έχει, το ξέρει. Α, για να κάτσω τον υπολογιστή. Άσε που δεν θα πάει. Πάτα rematch! Select your fight. Συγγνώμη. Δεν το εννοώ. Γι' αυτό σε κέρδισα. Γι' αυτό έχασα. Παιδιά κουρεύτηκε λίγα εδώ πέρα. Παιδιά ακούστηκε. Δεν μου λέγανε. Μαλάκα φόρτωσε. Μαλάκα, επιτέλους. Jade. Θα σε Μην του κάνω μια χάρη. Εκεί πάνω έχω ψήρες. Έχεις Όχι ψήρες. εκεί, φέρουμε τους ψήρες από εκεί πέρα μία. Τις μαύρες. Πάω να πάρω ψήρες. Τώρα το μου μια από όχι. Έχεις μία το μαλάκα. Αγκάτια. Θες και απόχη. Τους πέσα, σε γάμισα. Ήτανε δώρο. Βασικά καβάζε, το βρήκα στην ξενοδοχείο και το βούτυξα. Ήταν δώρο. Ήταν δώρο από το ξενοδοχείο. Ναι, ο ξενοδοχειάρχης είναι υπό Είναι δώρο μέχρι να το καταλάβει κάποιος. Είναι δώρο μέχρι να έρθουν οι μπάτσοι. Όχι ρε φίλε. Δεν θα τα πω τώρα. Έλα ρε!
Τώρα κάτι καλό για Έλα μένα. ρε, πιο παλιά ρε, πιο παλιά. Εντάξει, Πάλι πουτσό, πάλι πουτσό. Πάλι πουτσό. Βαμπύριχτα, ξέρεις τι είναι το βαμπύριχτας. Σε κάθε hit παίρνει και live. Εντάξει ρε, περιμένετε να βγει στο πιο... Ναι, σε εδώ, βρίσκει ένα σπαμ. Οπ. Χαχαχά έγραψε ένας. Το πανάει έτσι τα κουμπιά. Έτσι κάνει tryhard. Ποιος μιλάει, είσαι εδώ! Λες ο Τσάτσος μένει σε ένα σημείο! Τι μένω σε ένα σημείο, μάλακα, μια χαρά είμαι. Αφού δεν μπορώ, ρε μάλακα, με αυτό το... Άσε, ρε. Ακόμα το stream. Ακόμα το Λουκά μου κάνει. Δεν το κάνω. Κόλλησε ρε πίστη μου. Πάω να φτιάξω καφέ. Ποιος? Παράδαπος. Πότε μάλακα, ρε σου! Κουλακί! Γάμισου τώρα, βάλε το τσίκινο το βραχί και να σε γαμίσω σήμερα. Βάλε το τσίκινο βρεχή μαλάκα, έχω ρίξει. Ακολουθείς το βλέπεις αυτό? Α, δεν έχει account εδώ. Κοίτα εδώ. Α, μπορώ. Έτσι ρε, έτσι θα σε πάρω, έτσι! Γαμώ την πάνω σου! Κόψτε! Άντε! Πήρα live stream. Έτσι ρε! Γαμώ την πάνω! Λάκα! Κάτσε μια, θέλω να δω. Θέλω να το δούμε εδώ, θέλω να το δούμε. Μισό. Άντε, γεια! Αγαμίσου! Δεν το βάλω στο Πάντα TikTok. κάτι τι λέει, κύριε μαλάκα. Ναι ρε, έχει μεγάλη τι λέει το stream. Παιδιά περιμένω, θέλουμε να γελάσουμε. Μαλάκα, τι ξύλι τώρα. Με γάμισε πάλι. Ακούγεται. Με πόσα μπαφ πάλι σε κάνεις. Κάθε φορά που παίρνω βαμπύρι, κοιτάξτε με γαμάει μαλάκα. Να κάπου εδώ. Ακούγεται. Να φύγει. Πήγε να ακούσει Σκάστε να ακούσουμε. Αγαμίσου! Ποιος είναι ο επόμενος? Δεν πες με πόρτα! Τον μηδένεις! Από challenge Πώς όπως είναι? πριν! Πώς είναι? Πέντε λέει. 5, ναι! Θέλω σε βίασε. Τα μισά μου. Πες στο μίτσο. Σε γάμισε πάρα. Χαχαχαχα. Ρε τώρα να δεις πουλάκι που θα πέσει. Ποιος πει? Και δεν σου κάνω. Άντε ρε παίζω πάλι εγώ ρε μαλάκα, Άντε, γεια. αφού είμαι ο πρώτος Πάμε. του Cortal Mombat. Κόρταλ, τι λέει κόρταλ. Cyber Sub-Zero σχέδιο. Ο Σάιμπερ μου αρέσει περισσότερο από τον κλασικό. Όχι ρε μαλάκα, Σαν κινήσεις εννοώ. όχι. Όχι. Cyber είναι άλλο μπούτσο. Εντάξει. Όχι, Μόνο το Cyber Sex είναι ωραίο. Και εμένα μου αρέσει ο δεν είναι το Σέμπερ. μόνο που μπορώ να κάνω. Γιατί βασικά χωρίς κάμερα, γιατί άμα βάλω κάμερα θα φύγει με τη μία ή άλλη. Ναι εντάξει. Εδώ δεν είναι σαν πεσέκ. Θα τρομάξει από το Τότε δεν είναι πληρωμένη μεγάλο. τσόντα. Αυτό είναι τσόντα μαλάκα. Αυτό είναι πληρωμένη τσόντα. No, help me, I just Όταν play. παίζετε με τον Τζιμ, πάντα δεν βλέπετε τη ζωή. Overpower. Ούτε εγώ μπορούσα Δεν να σε μπορούσα να κάνω. Έχουμε και generation. Συγγνώμη, δεν θα βλέπουμε τίποτα. Τώρα δεν θα βλέπεις ούτε τους champions. Θέλω να βλέπεις το map, θα παίζεις ένα green screen. Κλείσε το game. Το ένα του. Μαλάκα, κάτσε λίγο. Δεν μπορώ να το καταλάβω, ρε μαλάκα, γιατί πάει τόσο αργά. Μαλάκα, γιατί πάει τόσο αργά. What say? Μαλάκα, δες πως πάει. Δες το, δες το. What say? Θα σε γαμίσω πάλι. Το σπαθί του Δία! Δώσε μου δύναμη! Παπ! Παπ! Μάλιστα. What say? Μαλάκα, γιατί πάει τόσο αργά. Μαλάκα, το κάνω.
Η κοροτούπα πάει πιο γρήγορα. Ξέρετε. Ουα! What to say? Άμα χάσω. Ουα! Όλα τα λόγια του κόσμου. Όχι. No, please. Όχι. Τι έκανα! X-ray. Πώς, έτσι. Ναι, πώς. Μαλάκα. Πώς έκανα, ξέρεις. Δεν καταλάβω το μαλάκα. Παίζει να χασά. Α, δεν έχασα. Τι. Και είσαι και overpower, ξέρω εγώ. I got the power. Πάμε. Θα σε γαμίσει αυτό. Άντε, γεια. Έτσι και κάτσε ο Τζίμς αυτό θα γελάω με τα άσχημα. Ρε μαλάκα, πώς ζωή έχεις. Έχει... Έχουμε regeneration. Α, ναι ρε μαλάκα. Μαλάκα είναι πολύ μεγάλο round αυτό. Ω, ναι. Επειδή παίζουν δύο προ. Είδα και στα Τι προηγούμενα. παίζουνε. Τι παίζουνε. Παίζουμε προ. Αλήθεια. Εγώ πόρτα δεν βλέπω τόση ώρα. Πόρτα. Εγώ σας βλέπω το stream αλλά γιατί δεν έχω πάθει με την επιχειρηματικότητα. Και χωρίς το stream δεν έχεις επαφή με την πραγματικότητα. Δεν είναι και το θέμα μας. Ρε μαλάκα πόσα... Άι γαμίσου ρε μαλάκα! Με X-ray, με lock-on. Δεν θα το έχεις ξύλο ξέρω εγώ, ούτως ή άλλως. Άι γαμίσου δηλαδή. Οπότε Τσάτσι καλά ρε, όλο το Mortal Kombat είναι κατά πάνω μου. το έχω πληρώσει. Το έχεις πληρώσει, δεν μου να δώσει. Το έχω Έχεις να δώσει πληρώσει. το τυπά που κάθεται εκεί πέρα. Όχι μισό, όλα αυτά είναι μια προπαγάνδα επειδή δεν αγοράζει παιχνίδια. Μαλάκα, γιατί πάω τόσο αργά, ή πας και εσύ τόσο αργά. Εγώ πάω να είναι. Όχι, εγώ πάω πιο αργά. Έτσι. Άντε γεια. Δεν πειράζει, σε έφαγε. Μαλάκα. Πάρ' το. Ουα! Όχι ρε πούστη. Δεν σε δω ρε μαλάκα, τι μου κάνει. Α, φάω το πούτσο μου τώρα. Φάω το πούτσο μου, δεν με νοιάζει αυτό. Α, κοίτα τώρα. Ξέρω. You see this move, bitch. Ω, σαν αέρα μαλάκα. Slow motion κοροτούμπα. Θα πας και εσύ από νευρές. Το Mortal Kombat είναι για το πούτσο μου παίξει κανένας, ούτε Mortal Kombat X, ούτε Mortal Kombat Complete Edition, ούτε Mortal Kombat 9, ούτε Mortal Kombat 8, ούτε Mortal Kombat 1, ούτε Mortal Kombat 2, ούτε Mortal Kombat στο Game Boy, ούτε Mortal Kombat στο PSP, πουθενά. Πουθενά Πώς παίζει. δεν το παίζει 4. Ποιος θα παίξει! Α! Να πεις εσύ. Δεν θέλει φρίξη. Πουθενάδες όλοι. Πού is free wood. Πάμε να παίξουμε Mafia 2 να σας γαμίσω. Παίξε Champion, Champion. Champion. χαρακτήρα που δεν ξέρω να παίζει να έχω την Και εγώ έχω ένα χαρακτήρα που δεν ξέρω να παίζω. Πάρω αυτό. The Champions Champion. League. Champion. Ρέι! Θα πάρω κάποιον που δεν έχω Α, πάρει ναι, δεν ξέρεις, ποτέ. ναι. Αυτόν δεν έχω πάρει ποτέ. Δεν ξέρεις. Αυτός λέγεται Smoke. Oh, weed every day. Μου τελειώσει ο καφές μαλακά, πρέπει να πάω να κλάψω. Γιατί μου Ποιος λέγεται Smoke, γιατί άμα δεις τα Μου μάτια του είναι σαν να έχεις κάσει ένα παθίδι με διαβάζω μέχρι απέναντι. Μαλάκα χρησιμοποιώ το πόδι μου για να ξύσω. Αυτό δεν έχει απέναντι. Δεν σε δω. Πίνα! Δεν έχω εγώ το χειριστήριο, ένα άλλο στο έχει. Εγώ το. Παπ! Και έχουμε ένα δώρο live, Τι είναι αυτό. ένα Mortal Kombat που κάνει εκρήξεις. Δεν υπάρχει Super Meter. Είναι μπαχαρισμένος ο Ο Λέιν. Rain είναι μεγαλύτερο βίντεο Γιουνέ. Γιουνέ. Παπ! Έχει και armor. Θα το χάσουμε και πώς είναι το γύρω. Έχει και Rain Alive. Βρέχει και πάω. Βρέχει και πάω. Θα δείχνω λίγο στο stream γιατί έχω το χειριστήριο το νούμπικο. Όπα! Τι κάνει! Κώστα. Γιατί δεν Ποιος είμαι βαράω! εγώ. Ξέρεις πώς βαράς με αυτό. Το κατάς πατημένο και βάρα. Να δεις πόσο δύσκολο είναι μαλάκα. Όταν είσαι αυτή Άντε γεια, το έμαθα! Έλα. Όταν είσαι αυτή την πανοπλία δεν σε πιάνουν οι επιδράσεις να κάνεις πίσω, ξέρω εγώ. Ω! Βαράει, λες. Τα έμαθα τα game! Τι εννοείς. Να, πάρ' το πίσω. Όχι, το πίσω είναι. Εγώ μας πω. Πάρ' το. Δεν με τρέβα! Άντε. Ω μαλάκα, τον γάμισε. Εσύ σου σμοκ, Όχι, ωραία. Κανόνισε να έχεις φάβο. Είναι πολύ ωραίο το Σπάσε. Α, το Δεν πήρε. είναι δικό μου, κανόνισε. Το μαλάκα. Σε γάμισε. Τον κατουράει με το χέρι, παίζουμε στο Scary Movie το 3.
Του λέει ρούφα λίγο νερό. Ρε μαλάκα θα πεθάνει. Ποιος θα πεθάνει, ποιος θα πεθάνει. Νομίζω ότι κάνει... Ω, πήρε! Τι μείνω. Δεν κουνιέται. Τι έκανα! Πώς το έκανα! Εγώ δεν ξέρω πώς κάνεις εσύ, όταν Πάτσε με χ! Όχι, εγώ το κάνω. Μπουλάκια και Μαλάκα, αρτίες. Από πού είναι ρε μαλάκα, είναι αυτή που κάνει τη διάσταση. Τάου! Εγώ βρήκα γιατί δεν μπορούσα να κάνω έτσι. Ξέρεις τι πατάς τελικά, R2 και R1. Όχι ρε. Ναι, Αλφα. αλφα. Τους αλφα τα ζυμούμε. Σταμάτα να είσαι Πάτω. τόσο τσάτσος σε όλο το Mortal Kombat. Σε όλα τα Mortal Kombat. Σε κάθε. Άντε μαλάκα! Άντε μαλάκα, δες πως έχει! Θα σε γαμίσει ο πούστης. Έτσι, μια ζωή θα τρως πούτσο από το Λουκά, μια ζωή. Μια ζωή θα σε ντροπή της φύσης. Μοιάζει που τσαβλίσχει ρε. Κόλλησε, Μ' αρέσει που τσαβλήσει. κόλλησε. Α, αυτό Το λέγε. stream κόλλησε. Αυτό λέγε, δεν κόλλησε. Παιδιά, το stream κολλάει, απαντήστε. Το βράδυ. Απαντάει! Ναι, βέβαια. Πάρτε το ρε μαλάκι, δεν το παίρνει Έχουμε ένα comment, για δες με τι γράφει. Τι κάνω, πού το πήγα! Σε κάθε γύρο ο Λουκ του λέει τσάτσος. Ποιος το πάτε. Ρε, ξεκόλλα λίγο ρε! Ένας γους ρέιντερ κάπως έτσι. Κάπως έτσι ένας Λέγα μαλάκα. εγώ τον Boston. Γάμα τον Λουκά, γάμα τον. Να τρώει πούτσο. Είναι όλοι τσάτσι. Πώς πάμε τη ζωή του. Πάμε να δικάσουμε τη στάση. Κάτι, κάτι! Πάμε να δικάσουμε τη στάση. Έτσι το άκυρο, Μαλάκα, έτσι πρέπει όπως να είναι, πατάω το- έτσι όπως είναι, έτσι όπως κάθεται. Ω, το κεφάλι μαλάκα, το Τρώμαξε τον Κώστα. Κοίτα, κοίτα. Γκλιτσάρι μαλάκα, γκλιτσάρι. Α, να τις Κάνε μικρά μικρά. Δες τον μαλάκα. γλυτσάρι, ξέρω εγώ, σε φάση χεντάει. Μαλάκα, γιατί δεν μπορείτε τι έπρεπε να πετύσω. Τι το πάθεις εκεί. Ω, να, θα το κόψω. Του γάμου στη μάνα. Και δίπλα. Hello. Τι. Αλλά βάλε Hello. Lemon. Αλλό. Παίζω. Τι να πάω, τι να πάω, τι να πάω, τι να πάω, τι να πάω. Ό,τι και να πάει θα το φας το παιδί. Οκ. Να πάρω... Το κάνει τη ζωή Θα σου. πάρω αυτό. Όχι, start. Τι έχω, πάω στο δύο. Σιγά μου πάρω το δικό. Καμπάλ. Καμπάλ. Μαλάκα, γελάω με αυτά να κάτω. Δεν συμπάτσε. Το σκερλάκι μαλαφακά. Δείτε το description μαλάκα, παλιός. Ναι ρε, δεν το description. Δεν το έφτιαξα τα τζάμπα. Δεν το φτιάξα εγώ τζαμπά. Γιατί εγώ το φτιάξα. Δεν πέγραψε δύο κείμενα. Στο δυο. Ναι. Explosive combat. Είσαι της μέλης. Δεν το λίγο Κάνε μας. Βλέπει movie στο test your leg. Και έχει και καλό τη διαχειριστήριο. Basically, Μα δεν το ξέρω καμία κίνηση. Δεν θα πάω το πάλι. Λοιπόν, θα τρομάξω τώρα τον Κώστα για τον Κώστα, αλλά μην το πείτε, θέλω να το κάνω να ξαφνιαστεί λίγο. εντάξει. Οκ. Θα περιμένω να περάσει λίγο ώρα για να μην το περιμένει. Πάμε. Πρώτο. Βλάκα πάλι δεν φέρει τη ζωή. Ναι. Πάντα τα παίζεις εσύ. Έτσι. Ό,τι ζωή και να Τρομάζω, μη παίζω. Κάνε μαλάκας! Τι κάνεις γάμο το! Δεν μπορεί. Έχει και block disable. Απλά φωτιέτο. Το κεφάλι μου ήταν το τρίτο. Οικού! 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 Λοιπόν, για όσους δεν ξέρετε. Οικού! Για όσους. Οικού! Σκάσε λίγο! Σκάσε! Οικού! Οικού έπαιζε και πολύ αυτό. Οικού! Για όσους δεν ξέρετε από το story, ο Οικού, Καμπάλ με τον Οικού, Striker Οικού! Χεστήκανε! ήταν συνεργάτες. Χεστήκανε! Στα αρχίδια σου. Οικού! Εκού. Μπες τσάμπα μου είναι μαλάκα. Δεν δικό του είναι μαλάκα το χειριστήριο. Όχι, δεν παράτησε! Τώρα θα πάει το Οικού τη ζωή του. Εδώ!
εκεί. Αν το χαλάσω, πώς είπα. Γιατί Το έκανα X-ray. κι εγώ. Τι ώρα είναι, 4:20. Nice. Τελειώνει. Το ξέρουμε. Ποιες η αιτία το αυγό σου και σκάσε. Ρε μαλάκα μόνο εμείς οι δύο έχουμε παίξει Mortal, κανείς άλλος δεν το ξέρει. Ποιος το κάνει. Ικού, πάρ' το ικού τη ζωή σου μαλάκα σήμερα. Ικού, θα σε γαμίσω. Ω μαλάκα πάει να με πιάσει και καλά τώρα, και καλά. Και καλά μαλάκα, πάει να με πιάσει. Ικού, μου κάνει και X-ray, του γάμισα. Ικού πάλι, έτσι, πολύ βάλει το εκεί. Είναι μέχρι να πιάσω με τα δικά μου κουμάλακα. Με να τα πιάσει μαλάκα θα σε γαμίσει. Ω το πούστη. Ω μου σκάσει μια κίνηση. Wow! What to say, μάγκα! What to say! Πολύς brutality, μάλλον. Σε γάμισα πάλι. Τι πράγμα. Πολύς brutality. Είπα πολύς brutality. Αμερικάνος αυτονικός είναι. Να χαμώ. Ωραία, φέρε το notebook από εδώ. Όχι, δεν παίζω άλλο. Ωραία, γι' αυτό Σου παίξεις εσύ δύο. Βασικά όχι άλλο μαλάκα. Θα βάλουμε, τι να βάλω. Πάλι διαλέγουμε game. Όχι. Θυμάσαι, τι θέλαμε. Στο καφικρά σας είναι στο δύο. Ό,τι να είναι, Τι να είναι. να μπείτε εσείς που ξέρετε όμως, εγώ είμαι χάλιο. Όχι, αυτό, το τρώγαμε. Το τρώγαμε. Δεν μπορείς να το παίξουμε αυτό το τρώγαμε. Πάρ' το, πιάσω. Δεν με οδηγώ. Βασικά διαδία. Πάμε. Πάτα, λοιπόν. Διαλέγουμε game. Mortal Kombat 9 Complete Edition Alt F4. Τι είναι. Τι λέει. Μία ώρα τι λέει. Έχουμε ρίξει 31 frames. Μια ώρα stream. Ναι, μια ώρα stream. Fuck yeah. Πώς θα μου τα ξεπληρώσετε αυτό. Έχουμε Μόνο 3 μας. Τσιμπουτσι. Πάτα διαλέγουμε game. Διαλέγουμε game λέει. Διαλέγουμε game. Τι διαλέξουμε. Να δούμε Δεν το το ακόμα. χρειάζεται να το πατήσεις. Το Για λέει πού? πλάκα μόνο του. Το γάμισα με το. Μη μου δίνεις οδηγίες πως θα κάνω stream bastard. Φέρα μου το notebook. Δεν θα το ρίξω. Φέρνει. Πρέπει να βλέπει τα comment. Κάνα πόσο το πήρες. Βάλε να ακούσεις. Ωραία, λοιπόν. Θα παίξετε κάτι άλλο, ναι. Τώρα θα παίξουμε. Α, το θέλεις και αυτό νομίζω. Πάρε και αυτό. Πρόσεχε το ποντίκι. Πες στο Μίτσο να σκάσει, please. Γιατί? Γιατί να σκάσω. Να σκάσεις, αλλά γιατί. Γιατί να σκάσω. Θέλει αιτιολόγησε μπάσταρδος, το φίλο μου Α. της κούτσας. Μπορεί να πάρει ένα κοντρόλερ. Τι είναι αυτό. Όχι. Έβαλες να παίζει. Behold! Πάτε local games. Μίτσο, μάθε μας Δεν να έπαθα, χειριζόμαστε. έπαθα. Τι να χειριζόσαστε, ρε. Τι να χειριζόμαστε, ρε. Willy coming. Πάντα. Άρα να βάζουμε το πάνω. Τρουμπόνι. Ναι, τρουμπόνι παίζουμε τώρα. Τρουμπόνι. Τρουμπόνι. Χρειάζεται. Λοιπόν, δεν με σε έχω ξεκατάω το χ. Κάθομαι να κλείσω με φόνο. Έτσι. Γαμώ το φίλο σας πρέπει να πατάω Αυτό το εδώ. πράγμα μαζί. Γαμώ το θα βρω τελευταίο. Τι τρώτε. Φρούτα. Κάτω. Μαλάκι είμαστε. Πάτε στο. Να ξυριζόμαστε, όχι να χειριζόμαστε. Πώς να χειρίζεστε. Δεν ξέρω. Πάτε να βάλει κούτσι και αυτό. Μαλάκα πρέπει να πατάω και το μαλακιά το κουμπί τώρα και πονάει το χέρι μου. Πάτε Να στο το χέρι. χέρι. Πάτε πάνω το μικρό σου δαχτυλάκι. Δεν σε Μαλάκα, τι είναι αυτό. Δεν σε έχω ένα. Μαλάκα τώρα κάνουν να φάνε δύο κεράσια ρε μου πάνε. Πραγματικά. Αλλά και είναι πολύ Δεν σ' άρεσε δύσκολο. τελευταία στίχα. Ο τελευταίος είναι κανείς. Δώσε το λεπτό για να παίξουμε αρένα. Ο τελευταίος. Μην πάρει το champion.
Μην πάρεις το Champions Για League. πέρα, Ένα αν μαλακιά δεν ξέρω τι είναι. Μην πάρεις το Champions Άρα να League. παίξουμε τα φαγητά, ρε βλάκα. Όχι, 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 όχι. Αρένα. Θες να πάρεις θες άλλο ένα φαγητό. Άρα να τα και τα κουμπιά. Όχι, είναι Αυτά και τα κουμπιά. Είναι καβάη αυτή η μουσική. Ω, δεν παίζω. Δεν Δεν παίζεις, φάτα αυτή. Δεν παίζεις εσύ. Λουκά δεν παίζεις. Στο εγώ δεν παίζεις. Για Λουκάς δεν παίζει. Σου πάω να πατήσεις ή A, όπως έτσι. Τι, δεν προλαβαίνω να πατήσω τίποτα. Τι έγινε μαλάκα. Τελείωσε. Πες μου τι κράστα ρε. Παιδιά κράσαρε γιατί Όχι, δεν δεν θα κάσει κράσα. κράσε. Κράσαρε. Πάτα κινητά. Και το κουμπί αυτό μας το πάτσες. Ναι, δεν το πάτησα. Πάτε να την χειριστηρία. Το πλέον. Πάμε πάλι. Έλα. Λουκάς με Κώστα. Αυτή η μαλακιά τι είναι. Δεν ξέρω. Με νομίζει και λόνα. Λίγο άμα το δεις κάτι. Δεν υπάρχει. Κάπου. Βασικά ο Λουκάς θα το πάρει. Ποιος είναι ο Όχι, Λουκάς? δεν πατάς το όχι κατευθείαν. Ποιος είναι ο Λούκας? Και ρε μαλακά. Ποιος είναι ο Λούκας? Έστειλε πράσινο. Ο πράσινος. Ναι. Ο πράσινος. Γαμό! Θα πάρει στάρ. Εγώ όχι μαλακές και εσύ ο Λουκάς. Μόλις σου δεις το πρώτο πατάς το όχι κατευθείαν για να φέρει το επόμενο. Κάτα! Ποιο! Το χι! Εκεί δεν πρόλυσε να παλεύουνε με το φρούτο. Μαλάκα είναι μια κεράσια μαλάκα δεν ξέρω τι θα τρώνε. Του βαράνε μπουκέτα μαλάκα. Το μπουκετάς. Πράσινο Η κοτόπουλο. σημαία μου συνεχίζει. Η σημαία μου είναι πάνω. Είναι και πράσινο κοτόπουλο, είναι και μπρόκολο μαζί. Μαλάκα την μπανάνα γιατί τι κάνεις με τα Ωραία να πατατάκια. είναι και πράσινο κοτόπουλο. Είναι κοτόπουλο και... Μαλάκα αυτό και το χέρι. Εσύ που τραβήξεις Α, μαλακίες Είναι είναι. κοντά ο Λουκάς. Έκανα πράσινο. Δεν βγαίνει από το μάτι του. Ας το κάνω κουράζω. Λουκά, διάλεξε αυτό το διάλεξε. Τι. Μην βάλεις το τσάμπιο. Αν δεν κάνεις αυτό, σαν... Α, εγώ σου το δικό μου, λέκα. Δεν θυμάμαι τα κουμπιά ρε βλάκα. Τι τσάπα έξω. Μίλ, όχι, άρχισε. Αυτό γίνει πάτα κάτω. Κάτω και εκεί. Παίξε, παίξε. Αυτό δεν ξέρω. Τι κάνεις. Αρίνα. Δεν το φτάνω. Όχι μέχρι κάτω να το μαζεύεις και είναι αυτό το πράσινο, το στόχο, το νερό. Τι είναι αυτό. Ω, γυρούμε ωραίο. Έρχεται και μου φέρνει. Δεν έχω και τη μαγεία μου ρε μαλάκα, γιατί δεν έχω Έχει μαγεία. μαγεία το δεν το δείξω τη μαγεία. Πίνας, τι στέκει. Πού είναι μαλάκα, έχει σηκώσει. Πούστε, θα μας πεις ένα μαλάκι για δικαιώματα χωρίς να μας υπάσουν εσύ. Όχι, τελειώσει μαλάκα. Έχει πάρει την κυβέρνα και δεν έχει κάνει πεντόνα. Μαλάκα τι κάνεις. Κάψου ρε τι άγγελοι. Ένα διένα. Ένα ένα. Το ξανό. Μαλάκα λουκά κάμα. Όχι, πολύ. Τι κάνεις. Πού είναι άνθρωποι αυτοί. Μαλάκα όχι την αρένα, την άλλη την αρένα. Πολύ άντρε, ναι, έτσι. Είναι top. Όλοι είναι τσάτσι παλικάνοι με λεφτά. Όλοι με πιάτο να φέρνει λιγότερο. Γιατί σπάει. Γιατί λοιπόν δεν κάνει ποτέ. Είναι σαν τον Πάπα που δεν λέει ποτέ. Ο Λουκάς έχει το άχαστο. Ρε Το βαρε, δεν άχαστο. θα τελειώσει ποτέ, ειλικρινά. Πίστεψε με, πιάσου να πάρω αυτά που θέλω, θα έχεις και ποτέ τελειώσει. Πρέπει να μαζεύεις τα αντικείμενα όσο πιο γρήγορα μπορείς. Δεν θα συστηθείς με τα βέλη. Μαλάκα, ωραίο PC έτσι, μαλάκα. Προσπαθώ να πατήσω το search. Α, επιτέλους. Δεν μονοπύρινο ρε. Να μου πάρεις καλύτερο μαλάκα. Γι' αυτό μπράζερ τι κάνεις ρε μαλάκα. Φτιάχνει μπράδες, μη.
Λοιπόν, την υγεία ρόλο φόρου τώρα. Πας καλά, είσαι άρρωστος. Δεν το βρίσκεις. Δεν το Πού βρίσκεις. είναι το γκρι, γιατί έχει βρει τόσο πολλά. Γιατί έχει πάρει όλα τα κοστάκια. Που βγαίνουν κάτω. Την πρώτα, αλλά δεν είναι το αλλά και βάζει τον ακόμα το κειμένο του Μαρτίου Καπλασιάκη. Αλλά μη σίγουρα. Την πήγα. Δεν τελείωσε τα κοστάκια με θέλει. Και να φανταστείς το Λουκάς έχει και το χέρι. Δεν έχει χέρι, είναι τάγκο Λουκάς, είναι μόνο χέρι. Μόνο χέρι και οσύλικες. Μόνο ξέρεις, αλλά δεν ξέρεις μαλάκα, δεν είναι μανίκη. Κάτι μαλάκα, Λουκά. Δεν μπορώ να κάνω κάτι, μαλάκα. Αυτό βαράει, μαλάκα, το πρέπει. Τι λέει θέλει. Τι πρέπει να φύγω. Δεν είναι τα φρουτανά, αυτά τα... Αυτό δεν είναι είναι τα βέλη που το βγάζει. Και το τάμακι. Δεν το κάνει. Έχω γίνει δικάρι μαλάκα. Θα έχει πάρει όλα αυτό δηλαδή. Θα κάνει σαν να μην υπάρχει αύριο. Μόνο με το φίλο τα πέτρα μαλάκα, ένα χιτέκι της κοστάς. Ειδικά το... Πώς είναι, με κοντώνει έτσι για το πούτο, έκανα να το πούτο. Αυτό το δεν χρειάζεται. Άρα τέλειωσε. Μόνο να πεις ποιος κοντώνει στο τέλος. Τέλειωσε τώρα μαλάκα, τρέχω. Είναι τρέχω και να είναι και... Τώρα... Δεν το σκορεύει. Θα δούμε το μίσο. Όχι, μασέ. Δεν ξέρω πώς είναι. Μπίλε ρε βλάκα, μπίλε Βάλε το ρε. μπίφι ρε. Μπίλε δεν παίρνεις Βάλε το μπίφι. Το μπίφι, το μπίφι, το μπίφι Ποιος είναι ο τελειώσει. μπίλε. Πρέπει να φας τους σκότες. Πρώτη σκότια γίνεσαι μεγάλος και τότε γίνεται μάτι. Όχι, πες εσύ είναι. Δώσε αυτόν. Δεν πάω. Πώς τους τρώγαμε. Ποιος είναι ο μπλε και ποιος είναι επίτεχνος. Ο μπλε είμαι εγώ. Το προηγούμενο μάτι ο μπλε ήταν ο Κώστας και σε αυτό το μάτι. Και εκεί δεν είναι ο Λουκάς. Ο βασικό κόσμος είναι ο μπλε άδικο. Πάτε τους κότες. Σκουπίδι θα πλεκάνε. Έλα εδώ. Κοίτα. Πού είναι η κότα. Κάνει και αλκότ. Σε αυτό το μάτι ο Στέλιος είναι. Εγώ είμαι ο κίτρινος. Σε αυτό το μάτι ο Στέλιος είναι. Πώς τον βαράει. Κότα. Ήτρε μια κότα. Είναι μεγάλη. Βγάζεις καπνούς μαλάκα. Εγώ το Τι ξέρω. μας που είχαμε κλεισάρει και είχαμε πέταγίσει μέσα στον αέρα. Δεν είχαμε κλειστάρει, απλά καταγράφω γρήγορα. Δεν είχαμε γκριζάρι, απλά ήταν μαλάκι. Μαλάκα, τι είναι αυτά κότες, είναι οι κόρες. Έχασα μόνο. Ω, ναι, το πιο από πάει στην ιστορία, Και ο πατρίστο ο Στέλιος έχει και το τάγκ. Ναι, βλέπω και εσένα. Εγώ είμαι μάγος. Εγώ είμαι... Εγώ είμαι με αέρι. Τι έπρεπε. Εγώ είμαι μάγος και δεν μπορώ να πω στην μαγεία. Δεν Εσύ ξέρω. είσαι κάτω. Και πριν μαλάκα στο στέλιο του πέταγα μόνο πάγο. Όμο πάγο πέταγα. Είμαι ο πάγος. Εγώ δεν πρέπει να ακούσεις πως κάνει να παίρνει τον μπιφ. Ο Μητσοπούλης. Μάρατον. Μαλάκα, κάνεις όλους να μαρσάρει, κάνει ένα... Άντε μαλάκα. Έτσι έκανε. Μαλάκα, πραγματικά πώς κάνει ο πατέρας του τότε. Όχι ρε μαλάκα. Ωρε μαλάκα. Ώστε βάνησε. Ξέρεις, έχει και το rapid fire εδώ πέρα ο Λουκάς και εγώ το turbo μπορώ να το πατήσω και με το πατάω να κουμπί να το κάνει τσου. Αλήθεια. Ναι, αλλά δεν το φτάνει. Δεν το φτάνει. Δεν θα το, άμα το πατήσω, κάνει rapid. Πάμε λίγο. Όχι μαλάκα, δώσε μου το πάει το πόρο του Λουκά, με βαράει. Καλά κάνει. Ξέρει κάνει. Α, σάσε. Ω, πάλι σάσε εσύ. Μπαπ. Άμα μ' αφήσεις να κουνηθώ βλάκα. Όχι, έτσι δεν κάνει τον αφήσεις, δε μαλάκα, μην τον αφήσεις. Έτσι ρε. Κουλτούρι. Έχει λίγος αγώνας στην ιστορία θα είναι αυτό. Ποιος? Λίγος αγώνας στην ιστορία. Δεν βλέπεις πώς δεν το
Οκ. Λαλά ένα έτσι. Δεν ξέρω τι κάνει, δεν είναι καλύτερο. Εγώ χάνω το ξαδιό μου που πέφτει. Εγώ δεν παίζω. Παίζει από όπου μ' αρέσει αυτό. Μ' αρέσει Το αυτό. πάρε εσύ, το παίξεις, το έχεις εδώ. Αυτό το μόλι με το βρίζει. Με το ποιο, με το βρίζω. Τρέζουρ. Με το πρέζου. Βλέπεις κάτω κάποιο τρίτο. Και όχι δεν το μήνυμα. Κάθε εκεί, γάβει και βγάζει και βγάζει πιθανού. Και βγάζει τη λαμπρή. Δεν το βλέπεις, δες. Κάτω άμα δεις έχει σημάδια. Εδώ πέρα, αυτό Ναι. εκεί. Εκεί πέρα που έχει τα σημάδια. Λουκά δες, τα Βγάζει βλέπεις κάτι εκεί. πιθανού. Ο Λουκάς τα βλέπει. Όχι, είναι Αυτό μαζεύει. που θα μαζέψει τα περισσότερα. Και σκοτώσει τον άλλον. Ή σκοτώσει τον άλλο, δεν θα δει. Όσο να και να νικήσεις Α, πρέπει να να έχει τους μαζέψει τα βρει. περισσότερα και κάποιος να πεθάνει. Νομίζω και αυτά. Είχα βρει glitch εγώ στο Στέλιο και παίρνω τα δικά του. Όχι, Και καλά τι. Όσους περισσότερους μας δίνουν. Να πάρω εγώ το laptop. Να πάρω το laptop με ένα σπάμα ακόμα. Ναι, κάνω μας. θα κρατάει. Όχι, μαλάκα δεν κάνω αυτό. Δεν μου αρέσει αυτή. Δεν μου άρεσε. Είναι Βλάκα, ουσιώδη. πατάς τα ακουστικά και αποβιώνεις το τύχαρο, μαλάκα. Δεν ακούω τίποτα, πριν άκουγα. Ωραία, σου μειώνω τον ήχο. Αυτό τι σημαίνει, ότι είμαι τσάτσος. Φέρε μου την προέκτασή του να τα φτιάξω. Φέρε την προέκτασή του. Φέρε αυτό. Τι έγινε, Α, ωραία. Α, ωραία. Μετά να σε γίνει. It's raining man. Τρένι τζου. Hallelujah, it's raining motherfucking Jewish pussies. Μόνο μαλάκα. Μ' αρέσει τι πες. Μαλάκα. Έλα να σε σκάψω. Να τους κάψω, δε. Όποιος μαζέψει τα περισσότερα. Σε πόσο χρονικό διάστημα. Πρέπει να πεθάνει. Ναι, Σε πρέπει και δύο. μαλάκα. Ναι, μαλάκα. Δουλεύτε σκληρά. Μόνο Δουλεύτε. θα μαλάκα. Είστε δούλοι μου. Έλα, τράβα, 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 σε βλάκα, τράβα, τι έβγαλε. Τραβάω. Το Όσκαρ μαλάκα. Όσοι βλέπετε ακόμα το stream, είστε πολύ μαλάκες, δεν το θέμα το στην ιστορία του, δεν ξέρετε τι κάνει αλήθειες. Πρέπει να δείτε εσείς την κέντρα. Έλα. Έλα. Μαλάκα Όσκαρ, Όσκαρ αντρικού λόγου, Όστρα. Όσκαρακα. Χωρίς το stream, μαλάκα. Έλα μαλάκες. Τα αυτιά μου. Τα αυτιά μου. Έτσι κόψα το Στέλιο εγώ. Μαλάκα το μεταξύ σκάβουνε στη λάβα. Πολύ ωραίο. Λογική, Α, περάσει κάποιο στη λάβα. Ω, το χρυσό. Αυτή είναι και λογική του Minecraft. Μαλάκα έχουμε και δύο τόσο λίγο χέρι. Γάματε ρε μαλάκα. Βασικά, ποιος είναι ποιος, δεν ξέρω. Εκεί δεν είναι στο τέλειο. Α! Είναι τάγκερ μαλάκα. Δεν θα πεις. Μα τον έχω ρίξει όλο, δες. Λίγα χιτάκια είναι. Και εσύ.
Πίστεψε με γιατί την ίδια ζωή του. Ευχαριστώ. Έχετε το ίδιο γκολ. Ναι. Έχει 80 παραπάνω από μένα. Τι είναι μαλλί, 300-300. Εσύ. 3-5. Α, 3-5. Όχι! Σπουτάνα πάει. Όλα τα Όσκαρ του κόσμου. Ναι! Πώς! Πέθανες. Πώς! Δεν ξέρω. Πέθανες. Πηγαίνετε μίλη. Μαλάκα εδώ πέρα έχω κόλλησει το σπίτι σε μένα, δεν φορτώνει. Όχι μίλη. Μαλάκα, εγώ θα φάω πολύ με το μίλη. Να φας πουλί μαλάκα επιτέλους. Σε γαμάει. Τι τρίγωνο. Πόσα ρε βρε. Έχω spell τέτοιο εγώ ρε. Εγώ με mail. Πάω πολλά με το βέλη μου. Όταν κάνω πίσω. Μαλάκα πώς γίνεται, τα πουλίδια. Κάτσε. Ένα πάει, να σε λένε. Ω, σιγάτα. Μιάου. Καταλαβαίνω. Γιατί τι γάτες. Για τα όρια. Εδώ. Όρια. Ωραία. Οι γάτες είναι σε φάση πολεμήστε δούλους ή παπόλα αυτή. Πώς είναι η γάτα. Α, ρε φάπη, τι είναι πώς είστε. Για να είναι η γάτα τόσο μεγάλη. Α, όχι. Κάτσε γκάμε. Ναι ρε. Αυτό που μπήκαν στο πατώ το αρένα από το τζάμ. Γάματα, μαλαγαλικά γάματα, ναι. Ήθελα να τον προκυνούντιλα. Τώρα με τον μάγο δεν φτιάχνει τίποτα. Όλα πιο νερό, ένα πιο νερό, παιδιά. Ναι. Παίρνω λίγο τη φάση του. Α, παίρνω λίγο τη φάση του. Τι πάμε να κάνουμε. Τι το δίνει. Πιάστηκα. Δεν έκανα. Αυτό υπάρχει στο αυτό είναι δικό μου ρε μαλάκα. Το κόκκινο. Εγώ το πέρα. Πιάστηκα εδώ. Εγώ το πέρα. Δεν το κάνω μάτι. Άμπελε. Έλα ακόμα δεν αρχίσαμε. Πάτα αρένα. Αρένα και... Με τη φωτιά σου. Πάτα αρένα. Και εκεί ξέρω εγώ. Ναι, πατάω. Είχε δέλτα, δεν μ' αντακώ. Από ό,τι βλέπω ο Λουκά το φυλάκι. Τι ρίχνει ρε μαλάκι. Δεν το θυμάμαι. Ω, κρίτικα. Δεν γάμισε. Και ρίχνει πόδες από εκεί. Όχι! Γεια σου! Γι' αυτό με φωτιά. Απλά φοράμε τα σπαθάκια μας, δεν είναι Γάμα τον γάτα. Η γάτα σε γαμάει. Όχι πέρασε το τέτοιο. Άσε ρε, έτσι γάμα τον αυτά. Ω, ακόμα ζηρέ. Μαλάκα στο χωτάν. Όχι ρε, δεν θα παραδοθεί το εύκολο αυτό. Ακόμα ζω. Ψάμα ρε. Δεν παραδίνεται μαλάκα. Δεν παραδίνεται. Αυτό δεν κάνει τίποτα. Είναι καλά. Αμέ! Έλα, τι θέλεις. Έλα, εδώ. Κάνε ένα διάλειμμα. Έλα, πάμε σιγά. Δεν θα έλεγα.
Πάμε καταστροφή. Μετά το πήγαμε αυτό. Αυτό δεν είναι. Καμιά κάτι. Τι το πάμε. Καλά, πήγα μέχρι στο χωριό, πήγα στη βρύση της πλατιάς. Εγώ θα πάρω τη Μελίσσα. Τη Μελίσσα. Τη Μελίσσα. Τι θέλεις. Για κάποια λόγο δεν είναι. Πάρε νεράκι. Δεν μπορώ που ήταν level 3, Level 1. Μαλάκα αυτό, γιατί κάθεσαι έτσι. Τι έχει ρε What μαλάκα. the fuck, mate. What the fuck, nine. Νάιν. Κάτσε αυτό το κάτσε λίγο να το. Δώσε μαλάκα που θα βάλεις από το netbook που είναι και τη συνεργασία με τον υπολογιστή μαλάκα και το Αυτό το ξέρω ότι το θέλω. Τι ρε μαλάκα. Με τη βαράει η Μέλισσα. Πώς πετάει μαλακία. Μπορώ να πάω στο πόστο μου. Δεν βλέπω τι κάνω, δεν ξέρω τι κάνω, δεν βλέπω. Βρε μου. Λέω ξέρω από την Μελίσσα μαλάκα. Σε γάμισε η γάτα. Σε προνίζουμε. Σε προνίζουμε. Παμ! Σε γάμισε. Τι θέλεις τη Μέλισσα. Η Μελίσσα. Και έξω γίνεται πλάκα. Μέλισσα είναι ρε. Όπα! Μαλάκα, Τι το κάνω τώρα μαλάκα. Ω μαλάκα, ηρέμησε. Θα σε βρω μαλάκα. Α, δεν νοιάζει. Είναι ωραίο πάει, είναι ωραίο πάει. γιατί δεν σε βρίσκει. Γιατί είναι γαμάτι. Μαλάκα, αυτό είναι μαλάκα, νόρις είναι αυτό. Άγιο, άντε είναι. Και δεν είσαι εδώ. Ω, τι να πω, τέλεπο, τι κάνει. Α, πήρα ανέβηκα level. Α, αυτό. Α, σε κόνησε. Μου πάνε να σε τρομάζω. Ωραία, μαλάκα, θα το βγάλω. Πώς κάνω άλλο τι. Please hold. I need a glass of water. Μαλάκα, Έχω τόσο έκανες πάνω στο εκπλήξεις. Facebook. Δεν πρόλαβα. I need a plastic. 4 μία αναγνωρισμένα μηνύματα. I need a Τέσσερα μία plastic. αναγνωρισμένα ρε μαλάκα, τι αναγνωρισμένα. Δυνάμωσε το μικ, λέει. Μια χαρά είναι το μικρό μαλάκα, μια χαρά φαίνεται ένταση. Μέχρι τέρμα χτυπάει το μικ. Μπας! Ωραία, μαλάκα, να δυναμώσεις εσύ Τι τα... τρόπο του πες. Μαλάκα. Εμείς που ακούμε το live μια χαρά φαίνεται. Διαλέγουμε game ενώ εντωμεταξύ δεν κάνουμε τίποτα. Ωραίο, ωραίο. Λέγα το κάτι δεν φαίνεσαι. Ω, θα παίξω, ποιος άλλος θέλει. Τι. Ο Μίτσος, Τι εγώ και ο Μίτσος. φόρτρες! Α, πάμε ναι. Κάνε ρε βλάκα το πατάς. Τέρι. Μην μπερδέψεις τα ποτήρια. Όχι, αυτό τώρα το πήρα κάτω ήταν. Λοιπόν, πώς θα παίξουμε, Λούκα, θα κάτσεις ή θα φύγεις. Κάτσε τώρα αυτό. Τι θα φύγεις το μαλάκα αυτό πας. Κάνω ένα break εγώ. Πού πας ρε μαλάκα. Να κάτσω λίγο. Κάνε ένα break, κάνε ένα κίτο. Πάμε. Κάνεις break, κάνε KitKat. Δες πώς μας βλέπουμε. Πώς μας βλέπουνε. Α, 5, η Πέντε. Βίκη τη μαμά μου. Παιδιά δεν ακούγεται καλά, δυνάμωστε μικ. Α, ανέβασε λίγο το μικ ρε μαλάκα. Γεια. Μαλάκα, το μικ είναι στο τέρμα, δες πως ακουγόμαστε εμείς. Ο άλλος έχει χαμηλά το stream του. Τι κάνει. Απλά ανέβασε το stream σου. Έτσι, σε παρακαλώ. Το θέλω το κρεβάτι. Πες να μην φαίνομαι καν. Κάτσε στη θέση σου, δεν φαίνεσαι. Με ποιον θα παίξω. Εγώ όμως δεν φαίνεται το μεγαλείο μου. Ποιος σου. Τι λέει μαλάκα, τους κόλλησε. Τα γαμίσαμε, τι λες. Τόσα καλώδια μαλάκα, δεν είχε κανένα. Τόσα καλωδία, Τόσα μαλακιά. καλωδιά. Τόσα καλώδια. Καλώδια! Θα παίξουμε Expendables. Καράλαβε. Εσύ που με πρίζεις όλη την Μην το ώρα. λες χαράλα, μπορεί φαίνεται ότι το ξέρουμε. Επειδή ακούμε και εμείς το stream, σκάσε.
Απλά ανέβασε λίγο την ήθο. Το κόμπος είναι μια χαρά. Πέρασε το λάπτοπ, ρε. Εγώ θα το πω. Πάτα πάνε δύο, ήσαν. Πολύ μικρό. Και πολύ χαμηλά ακούγεται το game. Ναι. Ναι. 3, 2, 1! Back to base. Πάμε πιο εκεί. Κάνε λίγο ένα κλικ πιο εκεί. Ένα κλικ! Κάνε ένα δεν πάστε. Πού είμαι? Continue ήταν, ναι. Μόνο και έτσι. Αφήγε! Αυτό δεν κάνει, δεν ψήφα στα κουβιά. Μπράβο, βλάκα, πέθανε! Α, ήταν αγαπημένο. Πώς βάρα? Α, έτσι με το κλείνει. Έλα, βάρατε. Δεν πάμε. Βάρα να θέλω πίστη. Βάλε, εντάξει. Πέθανα για να σώσω, ρε. Ναι ρε, πέθανε για να με σώσεις αυτό. Γραμμίσα άλλη. Καλό. Άντε, ρε, βλάκα, παίζεις! Παίζω, sorry, Πέθανα! Σώσε με. Αν μας βλέπεις, καλημέρα. Τι ρε μαλάκα, μπορεί την άλλη εδώ. Αυτό είναι και το γορί, ρε. Τουλάχιστον έτσι μου λέει. Με βλέπεις έτσι. Ήμουν πιο θέλεις τρίμα. Άντε, ρε, μαλάκα, σώσε με. Πού είσαι? Εκεί που λέει συνένα. Όχι ανταποδοτικό, απλά κανένας. Είναι ένα και το ποδί. Εγώ κλείσει. Άρμα! Να! Άρα λήξε και τη μισή αυτό το παιχνίδι. Τι θέλεις? Παίξε εσύ. Δεν κουράσει. Θα κουράσει. Μαλάκα, όχι, φύγε. Άι, γάμι σου. Βασικά δεν ήθελε. Πάτα. Α! Μαλάκα! Μαλάκα! Μόνες αυτό. Είναι εδώ. Με πηγαίνει πίσω, μαλάκα. Με τη δύναμη του μήνυκα. Τη δύναμη του μήνυκα! Όχι και έχω φλέγει. Χτύπησα τα χέρια μου. Μαλάκα σου, άλλη τρένα. Ας πάνε. Τελειώνε. Όχι γιατί έχω φλέγει τώρα. Γιατί είσαι ωραίος. Τελειώνε. Τελειώνε ρε μπάσταρδε. Μην με κουράζει. Μακά. Πέθανα. Να με. Λουκά. Α, εσύ. Τώρα το βάζω. Έλα, εκεί που λέει Εκεί σημαίνει. που ήτανε. Ακριβώς εκεί που Έλα, ήτανε. πήγα. Έλα. Όχι. Α! Βάρα. Grenade launcher. Το παλάκι το βλέπω πρώτα, ξέρω. Πάνω στο κανάλι, μέσα. Πώς ξέρουμε. Έτσι μένει. Καθομένος από αυτά βήματα. Όχι, ήμουν μια τσάλινο μέταλλο, μα λέγεται μετά δεξιός με κάνει. Α, πάει ο θερμοσύλλας. Άντε μαλάκα. Κοίτα εδώ πέθανα, μαλάκα, για να σε σώσω. Εγώ βασικά δεν βλέπω. Τώρα νιώθεις καλά. Δεν βλέπω που είμαι. Άρε μαλάκα. Πέθανα. Δεν πρέπει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Μαλάκα! Έλα μαλάκα, μια πίστα δεν μπορούμε να κάνουμε. Να έχω το μαχαιράκι. Αλλά όχι, γάματα. Α! Μ' αρέσει το μαχαιράκι. Θα το πούτσο. Σαν εσένα. Άρα γιατί μου αρέσει. Μας γάμισα! Γεια Πού είμαι! Μαλάκα έχει τόσο καμικάζι. Το μαλάκα όλοι καμικάζει. Ου! Εδώ πιστεύω. Δεν πειράζει, εγώ είμαι. Εγώ γιατί. Εγώ είμαι μαλάκα. Εγώ είμαι μαλάκα. Έλα, θα σε σώσω. Α! Έλα, yes. Πάτε. Πάτε μαλάκα, πλεγόλα τον, τι είναι. Τι πέθανε. Έπεσε πάνω μου το κανόνι. Κανόνι, ναι, πάμε. Γαμώ τους καμικάζι μαλάκα, γαμώ την άισις. Πάμε. Ξανά, τελευταία φορά. Let's try my fucking. Όχι πάρα. Τι είναι. Έτσι μπράβο μαλάκα, παίζε πάνω το μαχαίρι και μετά να ρωτήσω γιατί έφτανε. Ουαπ! Το γάμισα! Ήταν αυτό. Δεν ξέρω, ήταν
Έλα, να έκανε ένα. Α! Γι' αυτό δεν λέω. Εσύ σου το θέλεις. Ου! Απλά βαράτε. Πώς θα το βαρέσει άμα πετάει Πετάει. αυτή η μαλακή. Πες εδώ τι ανεβάσανε ρε. Σκάτω. Εκλειπαρεί για να πάει 100 like μαλακά ο άλλος Αιγύπτος. Άντε μαλάκα. Καλά, ας. Το πήρε μαζί του. Δεν πειράζει. Δεν θα πλώς αρέσει. Αφού σε παίρνει. Αφού μας κάνει και κάτι. Αφού σε παίρνει αυτό κάτι είναι. Με μαλάκα, δηλαδή αυτά τα jump γιατί δεν το κάνουν. Πάμε πάλι! Πάμε! Το κάνεις. Έλα, πάλι αυτό με το minigun. Τα γαμά όλα. Πού είναι? Μαλάκα, τι έκανε? Πάρε μου καλύτερο κατευθείαν. Της εκρήξεις τη ζωή Γιατί μου. να μου πάρω Πού εμένα. είναι? Κάτσε λίγο. Ουαου! Περίμενα. Πρέπει να σώσουμε τον άλλο τον booster εδώ πέρα. Οκ, πάμε. Παρά το θερμοσύφωνα. Το σηκώνει. Τι να αυτό. Τι έπαθα εγώ. Εσύ εδώ είσαι. Απλά φύγε! Καμικάζι! Αυτό. Άστα ρε μαλάκα, άστα, δεν το έχεις, δες εδώ τι κάνω. Α! Ωραία. Τι είναι αυτό. Αυτοκινητάκι. Μαλάκα αυτό δεν το ήξερα. Δώσε μαλάκα. Δεν ξέρω καν. Δεν πειράζει! Δεν ξέρω τα buttons. Α! Φύγε! Γαμό! Μαλάκα αυτό δεν ξέρω. Άντε, άλλη μια. Αυτό δεν κάνεις πάντως. Δεν το κάνεις. Τέλεια, σταμάτα μου λες. Δεν κάνεις πάντως. Προσπαθώ μαλάκα, κολλάει. Παπ! Τα γάμισα. Περίμενα. Όχι ο καμικάζι! Πέθανα. Ο Μπάουκα. Όχι σου καμικάζι μαλάκα. Τα δικαζαρέει όλοι. Αντί πολύ ρε μαλάκα. Αν είναι στερημένο, αυτό σίγουρα. Ω, φύγε! Μαλάκα. Είναι τρομακτικό ρε. Μα δεν δω, πάει. Πού να είσαι εδώ. Έλεος. Έλα, έρχεσαι ρε κολλά. Did you miss me? No, να πάτε νύχια. Όπα, έλα. Πάμε. Μπράβο. Μπράβο, βλάκα. Ρε μαλάκα, αυτά τα φύγεις είναι καλύτερα από το GTA. Κάτσε. Το γαμάω, κάτσε λίγο. Όπα. Α, πήγε. Μαλάκα, Πίσω σου. έκανα μια δημοσίευση, δεν μπορώ άλλο. Πίσω στην άιση. Έτσι. Μα και μου δεν λεπτό. Αν 5 λεπτά από Κάμα! Τώρα δεν παίζω άλλο εκεί να βρω. Άμα. Δεν παίζω άλλο. Πήγε! Για λόγω με game. Έχω ρέμα. Τώρα θα παίξουμε ρέμα. Βασικά, μην το παίξουμε ρέμα. Ρε μα ναι, είναι για δύο. Κάνουμε διάλειμμα. Ναι, κάνουμε ένα διαλυματάκι. Κουραστικά. Ένα break! Και κάτι. Λοιπόν, βάλε λίγο να τα κάνουμε. Έχει κολλήσει το stream ρε. Α, πάω να φάω, bye bye. Bye bye ρε. Ναι, αυτό το στείλα παλιά, λέω. Όσοι μπορεί να πάει να φάει την ώρα. Δεν το ράω. Άι άμζε, πώς να τρως. Πώς και τρως, μαλάκα. Λοιπόν, κάνουμε ένα break. Έχεις το προ. Δεν θα παίξεις προ. Το έχεις. Δεν ξέρω. Το πατέρι μου πήρε. Δεν έχεις ποτέ, αυτό είναι. Δεν έχεις ποτήρι. Βάλε το κάπου, μην το ξεχάσεις, βάλε πάνω στο Μην το χάσεις. κομμωδίνο. Στο κομμωδίνο. Α, Πώς το λένε, κομμωδίνο. μια άλλα λεγγύψη πες. Θα τα λίγο στην. Δες εδώ, λειτουργεί το stream. Όλα ρε.
Έχουμε ρίξει μόνο 31 frames, μου αρέσει αυτό. Τι εννοείς? Έχουμε χάσει 41 καρέ. Εντάξει, δεν είναι. Το 0,02. Ωχ, a wild look appears. Λοιπόν, Μια μπάκα. έχω... Δείξε την μπλούζα σου. Αυτό ακούστηκε. Δεν θα παίξουμε battle block. Τι, όχι μαλάκα. Γιατί? Άντε πάμε να το. Μετά. Καλά, Κάτσε πώς. πάνω τώρα. Τι είναι, ποιος το σώματισε. Δεν θα τι ώρα έχω. Ναι, τα δύο! Μπορώ να παίξουμε Dead Pixel. Μπορώ να παίξουμε 2 επίπεδα άτομα Dead Pixel. Δεν έχω παίξει ποτέ. Βασικά έχω παίξει ελάχιστα. Δεν μ' άρεσε. Δεν μ' άρεσε το θέμα ότι κόλλησα. Ξεφύστα. Απλά παίξει ένα game που να παίζει ένας μόνος και οι άλλοι να κάνουν κάτι. Ποιος θα παίξει? Τότε. Τότε. Μαλάκα είναι online το τότε, θες να λαγκάρεις. Τότε 2. Άι γαμίσου δηλαδή. Άι. Παιχνίδια του Αντέχου Δόκιο. Ποιος είναι αυτός? Ο Μόσχο. Ναι ρε μαλάκα. Ποιος? Ένα παιδί. Φλατάω. Πες με φλατάω το 1v1. Ναι μαλάκα. Πάμε να φλατάω. Παίχτε. Πάμε να φλατάω. Τέλα. Μετά θα πάμε στο πάρτι. Δεν ξέρω. Ούτε εσύ. Να σου πω εγώ προτείνω να μην πάμε. Ευχαριστώ που το λέτε στο λέω αυτό. Παιδιά, άμα θέλετε να μας βιάσετε θα είμαστε στο πάρτι. Τέσσερα παιδιά. Να φέρετε καπότες γιατί δεν θα έχω μαζί μου. Άμα θέλετε να μας δείτε, τότε μην πάτε στο πάρτι, δεν θα πάμε. Αποτυχία παιχνιδιού. Λίγη αρχή εκτέλεση. Πολύ fail το Ω, game. το έχω σβήσει κι αυτό. Επειδή δεν έπαιζα. Flatout 3. Δεν έπαιζα το φλατάω 3. Μαλάκας ρε. Το σβήσα. Να, έχεις και το Pro Evolution. Το έχω σβήσει. Ρε μαλάκα. Ήξερα τι σε κίνηση. Ένα πρόβλημα, μαλάκα. Λείπεις για κίνηση. Δεν θα παίζω προ. Τα σβήσα. Χρειαζόμουν χρόνο. Χρειαζόταν χρόνο. Χρειαζόμουν χρόνο. Χρειαζόμουν χώρο για τα βίντεο. Α, παιδιά, έχουμε 5. 5 μας βλέπουν. Συγχαρητήρια. Πες 5 που μας βλέπετε. Είστε πολύ γαμάτοι. Να βάλω. Όπως βλέπετε, δεν ξέρουμε τι να παίξουμε γιατί από εδώ δεν κανόνισε τίποτα. Φίλους μας. Δεν έχω πολλά παιχνίδια. Εμείς άμα ήμασταν εδώ πέρα θα έχουμε αμέσως. Εντάξει. Προσθέθηκε στις 1η του 1970. Μισό, αυτό πρέπει να το δείτε, αυτό πρέπει να το δείτε. Τι προσθέθηκε? Το πρώτο. Έλα να δεις. Καταγραφή οθόνης, δες πως είναι. Ναι, δες. Τόσο παλιό είναι αυτό το PC και δεν μας το λες. Τόσο παλιό είναι αυτό το Pro. Είναι Pro Evolution Soccer. Πρώτη το 1900. Ρε μαλάκα. Αλλά υποτίθεται πως είναι το 70. Το άλλο- Με τέτοια γραφικά το άλλο- όχι. Τι περιμένεις. Το άλλο το ξέρεις. Που σου το είχα πει σε σένα. Που μου έλεγε τελευταία κίνηση. Αύριο. Γιατί ήταν να παίξω Mortal Kombat από το laptop, ρε. Μου έλεγε εδώ πέρα τελευταία κίνηση. Αύριο. Αύριο θα παίξεις. Κοιτάξτε πως φαινόμαστε. Πάμε στις ερωτήσεις σας. Είμαστε κούκλες. Βάλε, Θα κάνουμε Q&A στο Steam. Στο Εκεί Steam. έχουμε, πάω να φάω. Πάω να φάω. Δεν έχει μείνει κανείς μέσα, Από τις δε. 7.30. Κανείς δεν βλέπει. Γεια σας, ευχαριστούμε που κάνεις. Αφού είναι 5. Δεν πρέπει κανείς. Αφού είναι 5 αυτοί. Δες. Ω, κάτσε, κάποιος μίλησε. Ματσούπας. Πού είναι ο Στέλιος. Ο Στέλιος είναι εδώ που Ο Στέλιος μιλάει με μια κόμενα. Αναπαύομαι στο κρεβάτι γράφτου. Αναπάμε την ειρήνη. Βαρέθηκα. Πάμε να μάθουμε. Τι να πάμε. Πάμε Portal 2. Το έχω σβήσει. Μαλάκας, έχει πει στο Portal 2. Αλήθεια. Δεν έπαιζα. Μαλάκας. Δεν παίζει Portal 2, το σβήνει. Ναι. Άμα είναι έτσι, σβήνει και το Tactical Intervention. Μαλακία είναι. Σύνομαι. Δεν το σκόφι, το έχω σβήσει. Είναι μαλακία το τακτικά. Πάμε ρε Συγγνώμη, man. δεν είσαι αγοράσει αυτό και τα σβήνεις. Ναι. Έφυγε παιδιά, παιδί λεπτά δεν ξέρετε να χειρίζετε. Πάμε Enderman. Αυτός είναι μαλακία. Πάμε, ναι. Έχει Σύνεσαι. λεπτά, δεν Ναι, ξέρει πάμε τι ένα να κάνει. τρομακτικό παιχνίδι. Οκ. Μαλάκα προσοχή. Θα πάμε ένα τρομακτικό παιχνίδι λοιπόν. Πάτε όλα το... Κοίτα πως τα κρατάει ο μαλάκας. Πάρε και αυτά γιατί φύγανε ακουστικά. Πόσα καλώδια έχει. Το βλάκα δεν θα Αυτό είναι ξέρω. μαζί με τον άλλο. Έτσι κάνουνε Έχεις οι το ερασιτέχνες στάνταρ. stream. Ή όχι. Αλλά ποιος σου λέτε.
Βασικά. Τα έχω όλα, τα έχω όλα, τα έχω όλα. Πάμε Enderman. Πάρει και αυτό Τι λουξά. Enderman, ρε βλάκα. Στελιώ, πάρ' το χρώμο καπέλο, σου είμαι στο γαμίσο. Βλάκα τα πέντε. Αυτή ποιανού είναι, του Μιτσού. Βάλε το καπέλο. Του Μίτσου, άντε για Βάλε το καπέλο. Κάτσε ένα νερό. Δευτέρα. Έχω πιει. Κάτσε ρε βλάκα, έχω κλείσει. Βάλτε εδώ πάνω, Λουκά. Έλα να παίξουμε Αυτό θα Enderman. κάνω. Παίξουμε τερμάνο λίγο χώρο εδώ. Έτσι λίγο χώρο. Slenderman. Enderman. Αντί για το Το Slenderman. Enderman. Τώρα λίγο, ρε. Gold είναι. Κράτα λίγο. Πακιστάν. Δεν βλέπω από κοβιά, sorry. Είναι Minecraft. Είναι με Minecraft, εγώ θα παίξω εγώ. Μάπησε Minecraft. Θα παίξω εγώ. Έχεις κατεβάσει το Slender Tappers. Slendy Tabs. Σλεντετάμπι. Ναι, αυτό. Τελετάμπις εγώ τα ξέρω. Ήτανε κάποτε. Ήτανε Slendy Tabs. Φέρε τώρα βλάκα, τι το πήρες. Άντε ρε μαλάκα, εσύ μου το έδωσες. Σου είπα να το πάρεις. Είναι. Γιατί κατεβάζεις τον brightness. Με κουράσει. Σε κούρασε. Γιατί σε ενοχλεί, ρε. Ναι ρε βλάκα. Πού πήγε μα. Κάπου εδώ το έχω, δεν παίζει. Το έχω Αφού αυτό. είχε σφάκελο. Αυτός είναι ο Φάκλος Games. Είχε σφάκελο που έλεγε Enderman. Το είχα στο τέτοιο στο δίσκο. Απλά εδώ μέσα έχω το launcher του. Πάμε Φρέντι ρε, Φρέντι. Τι. Παίξουμε Fred μετά, θα παίξεις εσύ. Ναι, θα παίξουμε λίγο Freddy μετά. Κάτσε λίγο να δούμε το Enderman. Κάτσε Κάτσε να να παίξεις αρχίσει το το καλό. Και θα αρχίσω όπως είναι. Βασικά ξέρεις τι. Θα ανεβάσουμε βίντεο στο YouTube μετά. Δηλαδή. Βασικά αυτό όχι, θα το ανεβάσω κατευθείαν YouTube. Όχι ρε μαλάκα όλο. Δεν θα κάνω, ξέρω τι θα κάνω. Έχετε Θα σου κλείσει- πω μετά τι θα κάνω, εντάξει. Έχετε κλείσει το stream. Όχι. Μας βλέπουν. Ναι. Μας βλέπουν. Γεια σας! Όσοι μας βλέπουν. Όσοι ζουνε, Ε, good, fantastic, Fantastic. fantastic Είναι four. μικρό ρε. Είναι, δηλαδή δεν βάρει. Όχι, δεν θα κάνω. Γιατί είναι τούτο. Δες. Για να έχουμε μεγαλύτερο facecam. Βλέπω τα σχόλια. Α, Και δες μαγιά. λοιπόν. Να δω. Δες το μαγιά, τώρα θα βάλω. Με βολεύει και εμένα για το stream προσθήκη. Καταγραφή παραθύρου θα βάλω. Enderman. Ender. Λέγεται το game. Sorry, ρε. Όμιτζι, το ξέχασα! Τι. Το έχουμε βάλει τετράγωνο. Ποιο μαλακία. Είμαστε νουπάδες. Είμαστε ερασιτέχνες. Δεν είμαστε επαγγελματίες streamers. Θα πάνε να γαμηθείτε. Έχει γράψει το community με ένα M. Ποιος? Πάνω αριστερά. Στο Ποιο? διαλέγουμε game. Σιγά μου, ρε. Ποιος το καταλάβει. Γιατί ποιος το είδε. Εγώ. Ποιος άνθρωπος το είδε. Εσύ τι περιμένεις εδώ. Δεν ξέρω. Απλά το κρατάω λέει, να νιώθω κάποιος. Να νιώθω ότι έχω ένα ρόλο. Μπαπ. Best gaming unit. Πάμε. The game may freeze while loading. Με τρομάζει αυτό. Ναι, freezer. Best gaming Από unit. ό,τι βλέπετε, μας βλέπετε. Ποιος είναι το νεράκι μου, Λουκά. Είναι το Ναι, πέρα ναι. πέρα στη γωνία. Αυτό. Δικά από το καφέ μου. Ναι. Τι έβαλε. Να τα ακούσεις. Όχι. Τι δεν ξέρω. Well, Fast and the Furious. Πόνο κύριε. Έχεις βάλει τα ακουστικά. Έχεις τα ακουστικά. Δεν μπορώ. ακουστικά. Δεν πάτε τα ακουστικά, ρε μπάστα. Ρε μπάσταρντ. Ποιος το άσπασε ρε. Μπήκαμε. Ποιος το άσπασε. Α! Άρχισε. Στα χέρια μου. Μαλακία είναι αυτό. Ποιος είναι ψηφιακό. Α! Με γαμάει αυτό. Έχουν σπάσει. Πού έχουν σπάσει. Κάποιος τους πάτησε σου είπα ρε μαλάκα, κάποιος τους πάταγε. Είναι τώρα Εκεί. Α, καλά, όχι να. μπορώ και να τρέξω κιόλας, Α! Options. Α, Options. Μαλάκα, γιατί εκεί... Station. Είναι Όχι. θα σε κάτσει εδώ. Όχι. Graphics, όχι. Stats. τι κάνει μια ώρα. Θέλω να κατεβάσω το ποντίκι, είναι πολύ γρήγορο, δεν στο φάει. Δεν πειράζει. Κατεβάσω το ίδιο μου το ποντίκι. Wow. Κατεβάζει το ίδιο το παιδί. Δεν βάζω. Τώρα τι ψάχνεις page. Ναι. Στον κόλλο σου. Μπορείς να κάνεις. Εσχρό. Δεν ξέρω. Κόψω ξύλο. Μαλάκα δεις πως είναι το torch. Κάτσε να δω πόσο δίνει. Ναι.
Από πότε μπορείς να κρατήσεις το τόρτι στο Minecraft? Wow! Τι ήταν αυτό? Ω, jump scare. Αχ, Α, ξέρεις τα χέρια σου εσύ. Τρόμαξα. Εγώ είμαι φίλος με τους Enderman. Θα κάνω το κάλυφα μάλλον. Κάνε. Θα κάνω κάλυφα. Μου φάει. Τα πετάνε μάλλον. Δεν το έκανες σωστά, δεν το... Πες την ιστορία σου όταν το έκανες σωστά μια μέρα. Μια φορά έκανα ένα σωστό... Και πάει το πάμε. Ένα σωστό κάλεσμα Enderman και μου είχαν δύο Enderman στο σπίτι μου. Το μάλλον. Τόσο τρομακτικό. με την Ένα Enderman. Ο ψηλός με την ψωλή. Υπάρχει ο Ταμ να μας γαμίσει. Πως δεν της φαίνεται εκεί που είναι. Φαίνεται λίγο το όμορφο. Ο κόλλης. Δεν Δεν φαίνεται. φαίνεται τίποτα βασικά. Άντε πάμε. Μη σου πέσει το ρόδο του μαλάκα. Έλα ρε, κούλα ρε, καλάκι. Ήταν μόνο. Δεν θα τα Ναι. Έλα τώρα.